Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι. Ήδη μετράμε αντίστροφα για τις εκλογές της Κυριακής. Λίγα 24 ώρα μένουν. Το Σάββατο ημέρα παύσης και περισυλλογής. Και καλό είναι να μην ξεχνάμε στη φάση που βρισκόμαστε πως παρά τις δημοσκοπήσεις και τα δημοσκοπικά ευρήματα, η κάλπη είναι πάντοτε απρόβλεπτη. Έτσι δεν είναι, Μπάμπη? Ο Μπάμπη Σαββίδη είναι κοντά μα και απόψε. Καλησπέρα, έτσι ακριβώ. Απρόβλεπτη. Λίγε μέρε μείνανε. Τα κόμματα μετρούν τι τελευταίε του δυνάμει. Αυτό έκανε και ο Αλέξη Τσίπρα πριν από λίγο εδώ στην Πλατεία Ελευθερία. Μια δυναμική συγκέντρωση, αρκετό κόσμο. Αναφορέ αναμενόμενε, νομίζω, από τον πρόεδρο του ΣΥΡΙΖΑ Κατερίνα. Το σύνθημα τη αλλαγή κυριάρχησε, μίλησε για αλλαγή. Συναισθηματικές αναφορές. Ακούσαμε, νομίζω, και αρκετές φορές και τη λέξη σύντεχνη, απευθυνόμενος στους κριτικούς. Νομίζω είχε και μία αναφορά στο Γαργανουράκι, το γνωστό τραγουδιστή. Κράτησε ψηλά και το θέμα των υποκλοπών, όπως συνηθίζει να κάνει το τελευταίο διάστημα. Πάρα πολύ ψηλά στην ατζέντα και βεβαίως απευθύνθηκε κατά βάση και στους νέους, στη νέα γενιά, στους οποίους στοχεύει και ιδίως στους νέους ψηφοφόρους. Δεν το έχει κλείσει άλλωστε. Πολλές αναφορές σε αυτή τη δεξαμενή των ψηφοφόρων. Λοιπόν, πάμε να καλησπερίσουμε και να παρουσιάσουμε τους καλεσμένους μας. Απόψε έχουμε τη χαρά να φιλοξενούμε στο στούντιο της Crete TV την κυρία Γεωργία Μιλάκη, υποψήφια βουλευτής Ηρακλείου με τη Νέα Δημοκρατία. Καλώς ήρθατε. Καλησπέρα σας. Ευχαριστούμε πολύ για την πρόσκληση. Δίπλα της ο κύριος Γιώργος Αρμουτάκης, υποψήφιος βουλευτής Ηρακλείου με το ΣΥΡΙΖΑ. Μόλις επιστρέψατε και από την ομιλία του Αλέξη Τσίπρα. Γεια σας. Ο κύριος Φραγκίσκος Λαμπρινός, υποψήφιος βουλευτής με το ΠΑΣΟΚ Κίνημα Αλλαγής. Χαρά μας που είστε εδώ, κύριε Λαμπρινέ. Καλησπέρα, κυρία Σαλαπάτα. Καλησπέρα, κύριε Σαββίδη. Καλησπέρα και στην κυρία Γενοβέφα Χουστουλάκη, υποψήφια βουλευτής Ηρακλείου με το ΚΚΕ. Καλησπέρα σας. Λοιπόν, και να ξεκινήσουμε, νομίζω, Μιρέα Μπάμπη, και με τις εξελίξεις. Με αιχμή την ομιλία του πρόεδρου του ΣΥΡΙΖΑ, του Αλέξη Τσίπρα. Κυρία Μιλάκη, το θέμα των υποκλοπών είναι πάρα πολύ ψηλά. Ο Αλέξης Τσίπρας έκανε αναφορά και στη στάση που τήρησε ο Κυριάκος Μητσοτάκης κατά τη διάρκεια του debate. Είπε ότι όταν ήρθε η συζήτηση στο επίμαχο θέμα, τον έπιασε πανικός. Το θέμα των υποκλοπών είναι ένα θέμα που έχει συζητηθεί πολλές φορές. Είναι στην πολιτική ατζέντα τους τελευταίους μήνες το πρώτο ζητούμενο, θα έλεγα, και νομίζω ότι το έχουμε εξαντλήσει. Και ο Κυριάκος Μητσοτάκης έχει αποδείξει με τη στάση του όλο αυτόν τον καιρό ότι προσπάθησε να λύσει το θέμα στο δυνατόν πιο σύντομα, με πιο άμεσο και δυνατό τρόπο, και δεν υπάρχει λόγος να καθόμαστε και να ανακυκλώνουμε τα ίδια ζητήματα όλο αυτό το διάστημα. Είναι κάτι το οποίο το έχουμε αφήσει πίσω μας, έχει ξεπεραστεί. Από εδώ και πέρα είναι το ζητούμενο ότι θα κάνουμε, να λύσουμε τα προβλήματα των πολιτών, να δούμε τις ανάγκες τους, να δούμε πώς μπορούμε να τους ακούσουμε, να τους αφογκραστούμε και να δούμε ποια πραγματικά είναι τα ζητήματα εκείνα που είναι στην ατζέντα της καθημερινότητας και του πολίτη, και όχι τα αντικείμενα εκείνα που είναι για πολιτική κατανάλωση. Πάντως, κυρία Μιλάκη, τις τελευταίες δύο ημέρες αυτό το θέμα έχει ανοίξει με μια άλλη πτυχή, θα έλεγα. Δηλαδή, γίνεται μια συζήτηση περί σεναρίου κυβέρνησης ειδικού σκοπού, προφανώς μεταξύ ΣΥΡΙΖΑ και ΠΑΣΟΚ Κινήματος Αλλαγής. Θέτει και το θέμα της προαναφρητικής, ο κύριος Τσίπρας. Μια βραχίδια, ας πούμε, κυβέρνηση ειδικού σκοπού, με σκοπό ίσως την κάθαρση στο θέμα αυτό το συγκεκριμένο των υποκλοπών. Είναι ένα σενάριο που άφησε ως παράθυρο ο κύριος Τσίπρας. Είχαμε αντιδράσεις από τα υπόλοιπα κόμματα. Εσείς πώς το βλέπετε? Αν είναι δυνατόν να συζητάμε για μια κυβέρνηση ειδικού σκοπού ή για μια κυβέρνηση συμμαχίας των δυνάμεων της αριστεράς με σκοπό και μόνο έναν, αυτό το να λύσουμε το πρόβλημα των υποκλοπών? Υπάρχουν τόσο σημαντικά ζητήματα που απασχολούν την ελληνική κοινωνία σήμερα, με πρώτο και κύριο την εξωτερική μας πολιτική, τις θέσεις των πολιτών σε ό,τι αφορά την ακρίβεια, το ενεργειακό πρόβλημα, πόλεμοι που μας απειλούν, τι θα γίνει με το θέμα της Τουρκίας. Η Τουρκία είναι αυτή τη στιγμή σε μια κατάσταση όπως περίπου είμαστε κι εμείς. Αναμένουμε την επόμενη κυβέρνηση. Έχουμε να διαχειριστούμε ζητήματα τα οποία είναι πολύ σοβαρά και σημαντικά, και δεν νομίζω ότι και η επόμενη κυβέρνηση που θα σχηματιστεί υπάρχει λόγος να είναι ειδικού σκοπού κυβέρνηση με σκοπό να λύσει το πρόβλημα των υποκλοπών ή με σκοπό να πάει στην Εξεταστική Επιτροπή την προηγούμενη κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας. Κυρία Αρμουτάκη, εσάς ποια είναι η θέση σας? Η κυρία Μιλάκη είπε ότι το θέμα των υποκλοπών ουσιαστικά έχει λήξει και άλλα είναι τα μείζωνα ζητήματα. Εγώ θέλω να τονίσω την μεγαλειώδη σημερινή συγκέντρωση του Αλέξη Τσίπρα στο Ηράκλειο, η οποία σηματοδοτεί νίκη των δημοκρατών προοδευτικών δυνάμεων. Σηματοδοτεί μια αλλαγή στα πολιτικά δρόμενα του αυτού του τόπου. Και όσον αφορά το οποίο είπε η κυρία Μιλάκη, ότι
έκλεισε το θέμα των υποκλοπών. Νομίζω ότι δεν έχει κλείσει το θέμα των υποκλοπών. Είναι ένα θέμα δημοκρατίας πλέον, το οποίο παραβίαση της δημοκρατίας, μια οικογενειακή υπόθεση, ο Ανιψιός, ο Πρωθυπουργός και εις περί αυτών παρακολουθούσαν όλους τους Έλληνες και όχι μόνο. Παρακολουθούσαν και τους ίδιους τους υπουργούς τους. Δηλαδή δεν είχαν εμπιστοσύνη τους αυτού, τα στελέχη τα δικά τους. Παρακολουθούσαν τον αρχηγό των ενόπλων δυνάμεων, παρακολουθούσαν οτιδήποτε υποψιαζόταν ότι κάτι μπορούσε να τους κάνει ζημιά. Θέμα λοιπόν δημοκρατίας, το οποίο δεν πρέπει να κλείσει, πρέπει να φωτιστεί όλη η αλήθεια, διότι είναι πρωτάκουστα αυτά τα πράγματα που συμβαίνουν στα 21ο αιώνα. Θεωρώ λοιπόν ότι η επόμενη κυβέρνηση πρέπει να ασχοληθεί σοβαρά με αυτό το θέμα. Και η κυβέρνηση, μια και θα είναι η κυβέρνηση προοδευτικών δυνάμεων, θεωρώ ότι θα δώσει φως, άπλετο φως, σε όλη αυτή τη λέλαπα της τετραετίας που πέρασε. Κύριε Μητσάκη, πάντως, αυτό που βάζει ο ΣΥΡΙΖΑ και ο Αλέξης Τσίπρας, για να το πω πολύ λαϊκά, το Πασό Κίνημα Αλλαγής, γιατί σε αυτό απευθυνόταν αυτή η πρόσκληση, νομίζω έριξε πόρτα. Το είπε ξεκάθαρο ο κ. Σταυδουλάκης. Κύριε Λαμπρίνα, έτσι είναι? Να ξεκινήσω από αυτό, από τις υποκλοπές. Πού θέλετε να ξεκινήσω? Ας ξεκινήσω από αυτό που ρώτησατε. Ασφαλώς ρίχνουμε πόρτα για να ακολουθήσω τον όρο που χρησιμοποιήσατε. Το Πασό Κίνημα Αλλαγής έχει μια πολύ συγκεκριμένη πρόταση για τη διακυβέρνηση του τόπου. Να πω ότι δεν είναι σοβαρά πράγματα να μιλάμε για κυβερνήσεις ειδικού σκοπού ή για μεταβατικές κυβερνήσεις ή για οτιδήποτε παρεμφερές. Οι εκλογές σε όλες τις χώρες του πλανήτη γίνονται για ένα και μόνο λόγο, να σχηματιστεί κυβέρνηση κανονική. Και αυτό περιμένουν και απαιτούν οι Έλληνες πολίτες, να βγει κυβέρνηση. Εμείς λοιπόν, κύριε Σαββίδη, κυρία Σαλαμπάτα, έχουμε μια απολύτως συγκεκριμένη πρόταση για τη διακυβέρνηση της χώρας, με την οποία και κατεβαίνουμε στις εκλογές. Λέμε ισχυρό διψήφιο ποσοστό για να έχουμε την νομιμοποίηση να διαπραγματευτούμε, να προωθήσουμε τις προγραμματικές μας προτεραιότητες. Δεύτερον, προγραμματική συμφωνία, πραγματική προγραμματική συμφωνία, κάτι που δεν έχει γίνει ποτέ στην Ελλάδα. Δηλαδή να συμφωνήσουμε πού θα πάει ο τόπος. Και τρίτον, μια κυβέρνηση με πρόσωπα κοινής αποδοχής, όχι μόνο για το πρόσωπο του Πρωθυπουργού, αλλά για όλα τα μέλη του Υπουργικού Συμβουλίου που θα πάνε τη χώρα μπροστά. Άρα, εμείς, το ΠΑΣΟΚ Κίνημα Αλλαγής δεν είναι δύναμη ούτε κυβερνησίας ούτε αστάθειας. Εμείς ερχόμαστε για να χτίσουμε, θέλουμε κάτι καλύτερο για τη χώρα μας και σε αυτή την κατεύθυνση κινείται και η πρότασή μας. Παρότι βέβαια παρεκκλίναμε τώρα από το θέμα των υποκλοπών, θέλω να σας ρωτήσω με βάση αυτό που λέτε, ότι αυτή η τακτική των ίσων αποστάσεων από Μητσοτάκη και Τσίπρα, Νέα Δημοκρατία και ΣΥΡΙΖΑ, θεωρείται ότι πείθει, ειδικά για ένα κόμμα το οποίο μεγαλούργησε κατά το παρελθόν ως αντιδεξιό? Πείθει και εδώ στην Κρήτη, ειδικά έτσι, που οι ψηφοφόροι έχουν πολύ συγκεκριμένο κριτήριο με το οποίο ψηφίζουν. Καταρχάς, δεν πιστεύω στο αντί. Δεν πιστεύω δηλαδή ότι τα κόμματα πρέπει να έχουν το πρόσημο αντί μπροστά από την πορεία τους. Αντιλαμβάνεστε όμως πώς το θέτω το ερώτημα έτσι. Πιστεύω στο θετικό λόγο. Αυτό που θέλουμε εμείς, κυρία Σαλαμπάτα, είναι το αυτόνομο ΠΑΣΟΚ. Δεν υπάρχουν ίσως αποστάσεις για μας. Το ΠΑΣΟΚ είναι ένα κέντρο αριστερό, σοσιαλδημοκρατικό, προοδευτικό, φιλοευρωπαϊκό κόμμα. Κινείται στη δημοκρατική παράταξη, είναι σαφής ο ιδεολογικός προσανατολισμός του. Πιστεύουμε στην ιδεολογία, ούτε θεωρούμε ότι έχουν τελειώσει οι ιδεολογίες. Πιστεύουμε απολύτως στην ιδεολογία μας και αυτήν υπηρετούμε. Αυτό φαίνεται άλλωστε και από τις προγραμματικές μας προτεραιότητες. Εμείς πιστεύουμε στο ισχυρό κοινωνικό κράτος. Παράλληλα, πιστεύουμε ότι στον ιδιωτικό τομέα πρέπει να μπουν κανόνες στην αγορά, ώστε να μπορεί να αναπνεύσει ελεύθερο ο ιδιωτικός τομέας και να φύγουμε από τη σημερινή κατάσταση όπου η αγορά δεν λειτουργεί κανονικά. Άρα, είμαστε σοσιαλδημοκράτες, είμαστε προοδευτικό κόμμα, δεν τηρούμε ίσες αποστάσεις. Κάναμε ουσιαστική αντιπολίτευση στον κύριο Μητσοτάκη τα 4 χρόνια που πέρασε, σε αντίθεση με το ΣΥΡΙΖΑ, όπως φανερώνουν και οι δημοσκοπήσεις. Μην ξεχνάτε ότι ο ΣΥΡΙΖΑ εδώ και 8 χρόνια βλέπει την πλάτη του κύριου Μητσοτάκη στις δημοσκοπήσεις και είναι εμφανές πια ότι ο κύριος Τσίπρας δεν μπορεί να κερδίσει τον κύριο Μητσοτάκη. Αντιθέτως, εμείς, κυρία Σαλαμπάτα, που θα θυμάστε ότι σε όλα τα θέματα δεν μείναμε στην αντιπολίτευση, αλλά ήρθαμε με πρόταση για όλα ανεξαιρέτως τα ζητήματα. Θυμηθείτε τη θέση μας για την κοινωνική κατοικία.
Θυμηθείτε τη θέση μας για την φορολόγηση των υπερκερδών των ηλεκτροπαραγωγών. Αυτό θα πει πραγματική ουσιαστική αντιπολίτευση. Ωραία. Και για σε αυτή τη βάση ζητούμε να κρυθούμε. Κύριε Λαμπρινέ, μια κουβέντα για το θέμα των υποκλοπών και θα έρθω και σε εσάς, κύριε Αρμουτάκη. Απλά να κλείσω ο πρώτος κύκλος των τοποθετήσεων, να είμαι δίκαιη με όλους σας. Κύριε Λαμπρινέ. Ευχαριστώ πολύ, ναι. Να σας πω ότι το θέμα των υποκλοπών δεν είναι προσωπικό. Ούτε υπάρχει καμία αιμονή, όπως απέδωσε ο κύριος Μητσοτάκης στον κύριο Ανδρουλάκη στο debate των πολιτικών αρχηγών. Είναι απολύτως θεσμικό. Αφού ξαναπώ ότι εμείς δεν ζητάμε να ψηφιστούμε επειδή παρακολουθούσαν τον αρχηγό μας όπως και τους αρχηγούς των ενόπλων δυνάμεων, ζητούμε να ψηφιστούμε θετικά για το πρόγραμμά μας. Να σας πω ότι είναι σοβαρότατο θεσμικό ατόπιμα του κυρίου Μητσοτάκη. Ένα κομμάτι είναι το τι συνέβη, το πώς δηλαδή δημιουργήθηκε ένας θύλακας εντός της κυβέρνησης που παρακολουθούσε πολιτικά πρόσωπα και από το ίδιο το κόμμα του κ. Μητσοτάκη, όπως και τον αρχηγό του Πασόκ. Το δεύτερο όμως ζήτημα είναι το τι έγινε μετά. Διότι φοβάμαι, κυρία Σαλαπάτα, κύριε Σαββίδη, ότι η στάση της κυβέρνησης και η άρνησή της να συμβάλλει στην διερεύνηση της αλήθειας οδήγησε στο να μην έχουμε μάθει μέχρι σήμερα το παραμικρό. Εμείς λοιπόν, στο βαθμό που περνάει από το χέρι μας, θα κάνουμε ό,τι μπορούμε για να μάθει ο ελληνικός λαός την αλήθεια για αυτό το θέμα και να αποδοθεί δικαιοσύνη. Λοιπόν, κύριε Χριστουλάκη, εσείς. Πώς τα βλέπετε? Να πρωτοξεκινήσω. Καταρχάς από τις υποκλοπές. Ουδής αθώος του αίματος, ακόμα και οι παρακολουθούμενοι, με ποια έννοια, ενώ τα πολιτικά πρόσωπα, ότι όλοι μαζί έχουν συνδιαμορφώσει το θεσμικό πλαίσιο εκείνο, το οποίο επιτρέπει την παρακολούθηση, ή μάλλον δεν την επιτρέπει, την επιβάλλει ουδής εξαιρείται των παρακολουθήσεων. Και βέβαια αυτό το θεσμικό πλαίσιο είναι οι οδηγίες της Ευρωπαϊκής Ένωσης, τις οποίες έχουν ενσωματώσει στην ελληνική νομοθεσία, με πρώτο και καλύτερο το ΠΑΣΟΚ δεκαετίες πίσω, φτάνοντας μέχρι σήμερα, μέχρι την κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ και μέχρι την κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας. Αυτό είναι το ένα. Όσο λοιπόν μιλούν για το ποιος παρακολουθεί ποιον και ο λαός μας βλέπει αυτή τη σαπίλα και την αθλειότητα του συστήματος του αστικού, κρύβουν εντέχνως ακριβώς αυτό το πλαίσιο το οποίο έχουν συνδιαμορφώσει. Δεύτερον, ουδής είπε για την παρακολούθηση όχι πολιτικού προσώπου, την παρακολούθηση ενός ολόκληρου κόμματος από το 2016 επί κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ. Για την παρακολούθηση στο κέντρο του Περισσού, στο τηλεφωνικό κέντρο του Περισσού, στο κέντρο του Κομμουνιστικού Κόμματος, ουδής είπε κουβέντα. Και μια και άκουσα πάρα πολλά. Άρα βλέπετε μια επιλεκτική ευαισθησία, δηλαδή. Δεν είναι επιλεκτική ευαισθησία ακριβώς. Είναι, θα έλεγα, στάχτη στα μάτια, αλλά τους έχουν πάρει όλοι χαμπάρι. Δηλαδή, εδώ τι να πρωτοπώ. Να πω για την προγραμματική συμφωνία που απαιτείται για να συγκυβερνήσουν, την οποία έχουν αποδείξει όχι μόνο τα τελευταία 4 χρόνια. Το ΠΑΣΟΚ ψήφισε. Δεν κουράζομαι να το λέω, γιατί αποδεικνύει τη συνένεση. Το 70% των νόμων, των αντιλαϊκών, των βάρβαρων, αντεργατικών νόμων, 70%, Βουλή Watch. Βουλή Watch, το κανάλι της Βουλής. Ό,τι λέω, κύριε Λαμπρινέ, είναι στοιχεία. Μπορείτε να μπείτε, σας παρακαλώ, καταρχάς δεν σας διέκοψα. Αν αμφισβητείτε, μπορείτε στο διάλειμμα να μπείτε στο κανάλι. Μπορείτε να μπείτε. Ακριβώς. 400 έφερε. Για κάποια συγκεκριμένα νομοσχέδια μιλάτε. Τα πιο εμβληματικά ήταν αυτά που αφορούν. Αν έχει φέρει 400, πρέπει να έχουμε ψηφίσει. Έχει φέρει 400. Ισχύει απόλυτα. Ισχύει απόλυτα και να πιάσει τα στοιχεία και σας δίνω και πού θα το βρείτε. Καλά. Βουλή Watch. Εντάξει. Το 50% 49 τόσο ο ΣΥΡΙΖΑ, 69 τόσο περίπου 70% το ΠΑΣΟΚ. Και μιλάμε τώρα ότι αντιπολιτεύεστε δίθεν μου. Δηλαδή, άμα έχει τέτοια αντιπολίτευση, τι τους θέλεις στους εχθρούς. Έχετε ψηφίσει όλοι μαζί, και ο ΣΥΡΙΖΑ και το ΠΑΣΟΚ, μαζί με τη Νέα Δημοκρατία, έχετε ψηφίσει τα πιο αντεργατικά, τα πιο βάρβαρα μέτρα. Και με εμβληματικό νόμο, τον νόμο Χατζηδάκη. Δηλαδή, μιλάμε τώρα για νόμους της αγοράς. Ποιοι είναι ακριβώς οι νόμοι της αγοράς στην Κρήτη? Είναι οι νόμοι της αγοράς που εφαρμόζονται στο εργοτάξιο, στο Καστέλι, με την Τέρνα, την οποία όλοι μαζί πρικοδοτήσατε με άλλα 104 εκατομμύρια. Είναι οι νόμοι της αγοράς οι οποίοι εφαρμόζονται στα ξενοδοχεία, που λείπουν 80.000 εργαζόμενοι και ψηφίσατε μαζί τα δουλεμπορικά από τον Μπαγκλαντές, τις διακρατικές συμβάσεις από την Αίγυπτο και από αλλού. Δεν έχει γίνει καταρχάς υποχρεωτική η σύμβαση των ξενοδοχοϋπάλληλων, και για να μην πω για τον επισιτισμό που καθυστερεί δεν ξέρω πόσα χρόνια.
Πάντως, ο κύριος Μητσοτάκης εδώ από το Ηράκλειο, συγγνώμη, σας διακόπτω το προχθές, νομίζω αυτή τη σύμβαση την ανέφερε ως παράδειγμα πρότυπο προς μίμηση. Τι να πούμε τώρα, πρότυπο προς μίμηση, μάλιστα. Δεν θα πρέπει να όλες οι συνδικαλιστικές τους ηγεσίες, όλες οι συνδικαλιστικές τους ηγεσίες, από το 12 μέχρι το 21, το 12 μάλλον ψήφισαν 25% μείωση. Από το 12 μέχρι το 21 ψήφιζαν αυξήσεις από το 1,5% μέχρι το 2,5% και φτάσαμε στο 22 που ψηφίστηκε μια αύξηση σε βάθος διετίας 10,5% διατηρώντας όμως πια 10 ώρες δουλειά χωρίς ρεπό, 7 ημέρα, 6 ημέρα, τυχαία λείπουν 80.000 εργαζόμενοι από τα κάτεργα των ξενοδοχείων, των μεγαλοξενοδόχων. Μαζί ψηφίσατε τα 800 εκατομμύρια που δόθηκαν ως επιδότηση στους μεγαλοξενοδόχους μέσα στην πανδημία. Μαζί ψηφίσατε όσα δόθηκαν στον ιδιωτικό τομέα της υγείας. Μαζί μιλάτε για ιδιωτικά πανεπιστήμια. Μην τα μαζί... δείτε όλα μαζί, κύριε Κουστουλάκη. Θα το κάνουμε δίκιο, κατά αλλά... τη διάρκεια της εκπομπής. Έχουμε μπροστά μας 2 ώρες. Μόνο οπότε μία κουβέντα. Ολοκληρώστε τη σκέψη σας για να δώσω επειδή... και το λόγο στον κύριο Αρμουτάκη. Επειδή ελέγχθη ο όρος πρόοδος από το πολιτικό εκπρόσωπο του ΣΥΡΙΖΑ, τον κύριο Αρμουτάκη. Ο λαός μας αντιλαμβάνεται την πρόοδο ως διαπάλη με το φθαρμένο, με το ξεπερασμένο, με αυτό που είναι αντίθετο με τις ανάγκες της εποχής, με αυτό που είναι αντίθετο με την ανάπτυξη της εποχής. Ο ΣΥΡΙΖΑ λοιπόν έρχεται και στο όνομα της πρόοδου, τι πουλά. Πουλά πραγματικά αυταπάτες, πουλά άλλη μια περίοδο εξαπάτησης, με ποια υλικά, με φθαρμένα υλικά, είτε της κυβέρνησής του, είτε της συγκυβέρνησής του με τη Νέα Δημοκρατία. Άρα η λέξη πρόοδος στο όνομα, στο μυαλό, στη συνείδηση του κάθε εργαζόμενου, του κάθε λαϊκού ανθρώπου, δεν έχει καμία σχέση με αυτό που ονοματίζει μάλιστα ο ΣΥΡΙΖΑ. Ούτε με το συμφέρον του λαού έχει σχέση. Δεν τίθεται πάντως θέμα συγκυβέρνησης με τη Νέα Δημοκρατία. Θα το ξεκαθαρίσουμε αυτό, αφού υπόθηκε. Μάλιστα. Λοιπόν, κύριε Αρμουτάκη, σας είδα, θέλατε να απαντήσετε. Από πότε συγκυβερνήσαμε με τη Νέα Δημοκρατία, δεν το καταλαβαίνω. Εγώ θέλω να σημειώσω. Συγκυβερνήσατε με τους ΑΝΕΛ, βέβαια, πρέπει να το πούμε. Και εσείς συγκυβερνήσετε με την άκρα δεξιά, με τα ωραία, βασικότερα. Με τα τρία βασικότερα στελέχη της ακροδεξιάς. Τώρα που πάμε πίσω και ποιος θα κάνει χειρότερα. Είναι ακριβώς συζήτηση που. Αλλά δεν θα το. Δεν θα μείνουμε εκεί πέρα. Δεν χρησιμεύει. Ναι. Ελάτε, εγώ, ναι. Στο απλά ήθελα να κάνω μια παρατήρηση για τις παρακολουθήσεις. Που δεν. Από ό,τι έχω καταλάβει, το Πασόκ Κινάλ δεν έχει ενοχληθεί και πολύ με τις παρακολουθήσεις. Γιατί το λέτε αυτό? Αυτό κατάλαβα από τα λεγόμενα του συναδέλφου, του κύριου Λαμπρινού. Ενώ προχθές ο Μητσοτάκης παραδέχτηκε όντως ότι μετά από ερώτηση στο debate, ναι, παραδέχτηκε ότι το έγκλημα, ας πούμε, που έγινε με τις παρακολουθήσεις, επιτέλους το παραδέχτηκε. Και μετά μίλησε τότε ο πρόεδρος του, ο κύριος Ανδρουλάκης, και είπε ότι είπε για ότι θα για δικαστήρια και ξέρω εγώ. Από εκεί και πέρα τίποτα. Συγγύη χθείως. Πάντως, ένας ουδέτερος παρατηρητής, καταλαβαίνω τη βάση. Συγγνώμη, να ρωτήσω και εγώ το ερώτημα, να συμπληρώσω αυτό που λέει ο κ. Σαλμιτάκης. Ένας ουδέτερος παρατηρητής θα σας πει ότι στην πραγματικότητα ο ΣΥΡΙΖΑ, αν και το ΠΑΣΟΚ και ο πρόεδρος προσωπικά βρίσκεται πιο πολύ στη δίνη της υπόθεσης των υποκλοπών, ο ΣΥΡΙΖΑ σηκώνει πιο ψηλά το θέμα και όχι το ΠΑΣΟΚ, κύριε Λαμπρινέ. Αυτό νομίζω θέλει να λέει ο κ. Σαλμιτάκης. Αυτό εννοώ, ναι. Το λέει όντως, κύριε Σαββίδη, αυτό ο κ. Σαλμιτάκης, απλά δεν το καταλαβαίνω και θα σας πω γιατί. Ο κ. Ανδρουλάκης ανέδειξε το θέμα. Ο κύριος Ανδρουλάκης έκανε μήνυση. Το ΠΑΣΟΚ έχει κάνει εκατοντάδες αναφορές, δηλώσεις στις συνεντεύξεις του Προέδρου, στις δηλώσεις όλων των στελεχών. Πήγαμε στους ευρωπαϊκούς θεσμούς. Προσφύγαμε στην Ευρώπη. Προχθές είπε στο debate. Μα οι ευρωπαϊκοί θεσμοί είναι αυτοί που επιβάλλουν ακριβώς το πλαίσιο των παρακολουθήσεων. Καλά, δηλαδή λέω ότι οι ευρωπαϊκοί θεσμοί επιβάλλουν να παρακολουθούν τον κ. Μητσοτάκη. Ναι, χρήση μεταδεδομένων από τις εταιρείες. Αυτό δεν μπορώ να το παρακολουθήσω. Αν θέλετε, αφήστε με να ολοκληρώσω. Ναι, όντως δεν μπορώ. Αν θέλετε, αφήστε με να ολοκληρώσω. Ανακεφανέωνο λοιπόν, το αναδείξαμε. Έγινε μήνυση. Το έχουμε πει εκατοντάδες φορές, έχουμε προσφύγει στην Ευρώπη. Είπε προχθές ο πρόεδρός μας ότι πρέπει να εφαρμοστεί ο νόμος ακόμα και αν κάποιοι πρέπει να μπουν φυλακή. Και έχω τον κύριο Αρμουτάκη, τον ακούω δίπλα μου, να λέει ότι δεν έχουμε ενοχληθεί και πολύ. Αν αυτό
συμπληρωματικά με αυτό που σας είπα προηγουμένως, ότι είναι βαρύτατο το θεσμικό ατόπιμα, τόσο το σκάνδαλο αυτό καθ' αυτό, όσο και η δυσχέρανση στην εξέβριση της αλήθειας, αν αυτό δεν ικανοποιούν το ΣΥΡΙΖΑ και τον κύριο Αρμουτάκη, τότε δεν ξέρω τι άλλο μπορεί να κάνει το ΠΑΣΟΚ για να ικανοποιηθεί. Αντιλαμβάνεστε ότι είναι στα πλαίσια του παζαριού όλο αυτό, έτσι. Και όσον αφορά για τους ευρωπαϊκούς θεσμούς, γιατί πολύ συχνά. Στα πλαίσια του παζαριού εννοείται με την εκλογική παζαριού. Βέβαια, στο Double Fast πρόγραμμα του ΠΑΣΟΚ Χινάλ. Και το ποιος θα κυβερνήσει με ποιον. Οπότε λέμε να παρακολουθήσει γιατί είναι το Double Fast πρόγραμμά μας. Όχι, για τους ευρωπαϊκούς θεσμούς λέω και το ευρωπαϊκό κεκτημένο, γιατί το χρησιμοποιήσατε ακόμα και για τα Τέμπη αυτό το ευρωπαϊκό κεκτημένο, ότι δεν είμαστε ευρωπαϊκό κράτος τη στιγμή που κύριε Σαββίδη και κυρία Σαλαπάτα, το 2021 ήταν 683 συνεκροί στην Ευρωπαϊκή Ένωση από σιδηροδρομικά δυστυχήματα, εκ των οποίων πάρα πολλά, δεν θυμάμαι τον ακριβή αριθμό, ήταν συγκρούσεις τρένων. Με τον ίδιο τρόπο, με το ευρωπαϊκό κεκτημένο, μιλάνε ακόμα και για ευρωτουρκικά σύνορα, έτσι τα προσδιορίζει ο κύριος Ανδρουλάκης, όπως και ο ΣΥΡΙΖΑ, βέβαια, ευρωτουρκικά σύνορα, ακριβώς. Έκφραση του επικεφαλής του κόμματός σας. Ευρωτουρκικά σύνορα, που απέχει ένα τσιγάρο δρόμο από τα ανατοϊκά σύνορα του κυρίου Μητσοτάκη και τα ευρωπαϊκά κεκτημένα του κυρίου ΣΥΡΙΖΑ, του κυρίου Τσίπρα του ΣΥΡΙΖΑ. Λοιπόν, είναι νομίζω κατανοητό ότι υπάρχει ένα κοινό πρόγραμμα. Κοινό πρόγραμμα σε όλα. Σηκώνουνε κουρνιαχτό, σηκώνουνε αντάρα, επειδή ακριβώς πρέπει να δείξουν ότι δεν συμφωνούν. Θα μου επιτρέψετε, κάπου έχω σημειώσει μία φράση που είπε ο μέγας της πολιτικής του αστικού συστήματος, τον οποίο έχουν τώρα στο προσκήνιο, είναι ο Ευάγγελος Βενιζέλος, αν θυμάμαι πρώην πρόεδρος του ΠΑΣΟΚ. Είπε λοιπόν ο κύριος Βενιζέλος προχτές, ότι καλώντας μάλιστα να υπάρξουν και μετεκλογικά ακόμα μεγαλύτερες συνενέσεις, είπε, καμιά φορά η υπερβολική αύξηση της ρητορικής των κομμάτων, των αστικών κομμάτων, οφείλεται στο γεγονός ότι δεν υπάρχουν επαρκείς ουσιαστικές διαφορές, διότι υπάρχουν καταναγκασμοί. Είμαστε μια χώρα που έχει δημοσιονομικούς καταναγκασμούς από την Ευρωπαϊκή Ένωση, μια χώρα του ΝΑΤΟ, μια χώρα που έχει ανυψώσει σε στρατηγική προτεραιότητα την εταιρική συνεργασία με τη ΣΥΠΑ κλπ. Τα είπε όλα, νομίζω. Μάλιστα. Και όσον αφορά τις λοιπόν, διαφορές που έχουν. Να βάλουμε μία άνω τελεία, θα μου επιτρέψετε. Να πω ένα καλησπέρα στον κύριο Δημήτρη Ξενάκη, καθηγητή στο Τμήμα Πολιτικών Επιστημών του Πανεπιστημίου Κρήτης. Χαρά μας να σας φιλοξενούμε και απόψε, κύριε Ξενάκη. Καλησπέρα, κυρία Σαλαπάντα. Καλησπέρα και στους αγαπητούς υποψήφιους. Λοιπόν, εύχομαι και καλή επιτυχία. Είναι πολύτιμη η ανάλυση σας. Θα μας δώσετε έτσι τροφή για σκέψη και σχολιασμό. Θέλω αρχικά, για να εξαντλήσουμε το κομμάτι της επικαιρότητας με αφορμή την ομιλία του Αλέξη Τσίπρα στο Ηράκλειο. Τη Δευτέρα είχε προηγηθεί η ομιλία του Κυριάκου Μητσοτάκη στο Κηποθέατρο Νίκος Καζαντζάκης. Να μας πείτε πώς σας φάνηκε αυτό το crash test, το άτυπο crash test, να το θέσω με αυτόν τον τρόπο, τουλάχιστον σε επικοινωνιακό επίπεδο. Ποιος κέρδισε τις εντυπώσεις? Νομίζω από τις εικόνες που είδα απόψε από την συγκέντρωση του κυρίου Τσίπρα, αλλά και τις εικόνες που είδα από την προχθεσινή παρουσίαση του κυρίου Μητσοτάκη, νομίζω ότι δεν υπάρχει κάποιος νικητής, να το πω έτσι, με την έννοια ότι είχαμε γενικά όχι πολύ μεγάλες συγκεντρώσεις. Νομίζω όμως ότι αυτό είναι χαρακτηριστικό της περίοδου που διανύουμε, όπου η μάχη δίνεται κυρίως στο ψηφιακό επίπεδο και όχι στο επίπεδο του να γεμίσουμε πλατείες. Όχι ότι αυτό δεν ήταν κάτι το οποίο το επεδίωξαν και οι δύο πλευρές μέχρι τώρα που είδαμε, γιατί ακολουθεί και του κυρίου Ανδρουλάκη την επόμενη Παρασκευή. Αλλά νομίζω ότι σε όλη την Ελλάδα γενικά έχουμε δει μικρές συγκεντρώσεις, όχι πολύ μεγάλες συγκεντρώσεις, κάτι το οποίο θα πρέπει να το δούμε και σε σχέση με αυτά που θα, με τις τελικές ομιλίες σε Αθήνα και Θεσσαλονίκη. Καλά, τις εικόνες του παρελθόντος, κύριε Ξενάκη, βέβαια τις έχουμε ξεχάσει και νομίζω διαπαντός είναι, όπως το είπατε, η αντιπαράθεση έχει μεταφερθεί σε άλλο πεδίο, ψηφιακό, ειδικά σε ό,τι αφορά τη δεξαμενή των νέων. Νομίζω ότι γι' αυτό υπάρχει και το TikTok. Πού θα τους βρεις τους νέους? Στην τηλεόραση μπροστά αποκλείεται.
Στα κινητά, είναι πάνω από τα κινητά είναι όλη μέρα. Είναι ένα στοίχημα η συμμετοχή των νέων σε αυτές τις εκλογές. Έχουμε ένα μεγάλο νούμερο, περίπου 450.000 νέους ψηφοφόρους που θα ψηφίσουν πρώτη φορά μετά τις εκλογές του 2019. Οπότε και όλοι νομίζω οι πολιτικοί χώροι έχουν ρίξει αρκετή επικοινωνία, να το πω έτσι, ακόμα και με το TikTok, για να προσελκύσουν βεβαίως τους νέους οι οποίοι δυστυχώς απέχουν, δεν ενδιαφέρονται, φαίνεται από τις μετρήσεις ότι δεν έχουν κάτι πολύ σαφές, δεν έχουν κάποια κλίση προς μία ή την άλλη πλευρά. Και γενικώς είναι ένα στοίχημα η συμμετοχή ευρύτερα, διότι αν δούμε τα ποσοστά σε άλλες χώρες της Ευρώπης, βεβαίως θα βρούμε και ποσοστά που είναι και χαμηλότερα, αλλά θα βρούμε συνήθως κυρίως ποσοστά πολύ υψηλότερα. Το είδαμε άλλωστε και σε μη ευρωπαϊκές χώρες, είδαμε το τεράστιο ποσοστό συμμετοχής στην Τουρκία, για παράδειγμα, έτσι, την περασμένη Κυριακή. Άρα αυτό είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό, το οποίο θα πρέπει να το δούμε γενικότερα ως κοινωνία και για την ποιότητα της δημοκρατίας. Και μια που είπατε για την ποιότητα της δημοκρατίας, θέλω να σας ρωτήσω πώς σας φαίνεται το γεγονός ότι στην επιχειρηματολογία του κυρίου Τσίπρα είναι ψηλά το κομμάτι των υποκλοπών, το συντηρεί διαρκώς στην επικαιρότητα. Είναι ζήτημα δημοκρατίας, φαντάζομαι, αν το δούμε πέρα από τα κομματικά στεγανά και την όποια επιχειρηματολογία προτάσουν οι πολιτικοί. Ναι, βεβαίως το ζήτημα των υποκλοπών είναι ένα τεράστιο ζήτημα για το οποίο δεν έχει ξεκαθαρίσει ακόμα, νομίζω, η αντικειμενική αλήθεια, διότι έχουμε ακούσει τόσες πολλές αλήθειες που νομίζω ότι έχει θολώσει πάρα πολύ το τοπίο και δεν νομίζω ότι έγινε και τυχαία αυτό. Ταυτόχρονα με τις υποκλοπές πρέπει να τονίσουμε ότι τούτες εδώ οι εκλογές είναι λίγο ιδιαίτερες, ίσως περισσότερο από οποιαδήποτε άλλη φορά. Γιατί το λέτε αυτό? Να το πω, να εξηγήσω. Περισσότερο από οποιαδήποτε προηγούμενη, τουλάχιστον από αυτές που θυμάμαι εγώ και έχω παρακολουθήσει πολλές, η αλήθεια είναι, ασχολούμαστε περισσότερο με τα πιθανά σενάρια συνεργασίας και το κυνήγι των δημοσκοπήσεων και πολύ λιγότερο με την ουσία. Κάνοντας αυτή την εκλογική διαδικασία περισσότερο ένα παιχνίδι τζόκου και λιγότερο ένα παιχνίδι ουσίας, όπου θα κοιτάξουμε όχι το πώς, το ποιοι θα συνεργαστούν σε τυχόν περίπτωση συνεργασίας, αλλά σε ποια βάση, με ποιες προγραμματικές δεσμεύσεις και συγκλήσεις. Και επειδή ακριβώς αυτά εδώ δεν τα έχουμε δει και στη βάση του τεράστιου ζητήματος των υποκλοπών διαφαίνεται ότι δεν υπάρχει κάποιο περιθώριο για πολλές πιθανότητες, εν πάση περιπτώσει, ενός σεναρίου συνεργασίας και διακυβέρνησης της χώρας από την πρώτη Κυριακή. Είναι ένα θέμα το οποίο υπάρχει και μια συγκεκριμένη στάση από την πλευρά της αξιωματικής αντιπολίτευσης με το σενάριο της κυβέρνησης ειδικού σκοπού. Ναι, πώς το ακούσατε σκοπό, αυτό? Ακριβώς, έτσι, την διερεύνηση των ευθυνών για αυτό το σκάνδαλο, όπως είπε και ο Πρωθυπουργός. Οπότε, αυτό είναι ένα σενάριο που μας οδηγεί σε μια εξαιρετικά παρατεταμένη προεκλογική περίοδο που μπορεί να φτάσει ακόμα και μέχρι τις ευρωεκλογές, μέχρι του χρόνου, δηλαδή του Μάιο. Πάντως, να συμπληρώσω και ως στοιχείο του ρεπορτάζ, αν θέλεις, Μπάμπη, επειδή δεν νομίζω ότι ακούστηκε και πάρα πολύ και από τα κεντρικά μέσα, υπάρχει μια ρητή σύσταση από την Επιτροπή του Ευρωκοινοβουλίου πως πρέπει να αφαιρεθεί από την αρμοδιότητα του Πρωθυπουργού ο έλεγχος της κρατικής μυστικής υπηρεσίας. Ναι, κοιτάξτε να δείτε, υπάρχει διεθνής πρακτική για το πώς ελέγχεται μια τόσο σημαντική υπηρεσία για την ασφάλεια, έτσι, οποιοδήποτε κράτους. Έχουμε καλές πρακτικές από χώρες οι οποίες έχουν τέτοιου είδους υπηρεσίες, πάρα πολύ αποτελεσματικές, όπως σε καμία χώρα δεν συμβαίνει αυτό. Τουλάχιστον στις χώρες στις οποίες εγώ έχω μελετήσει, στο δυτικό κόσμο, να σας πω την αλήθεια,
Δεν συμβαίνει πολύ συχνά να υπάρχει τέτοιος έλεγχος, κυβερνητικός έλεγχος σε αυτή την υπηρεσία. Οπωσδήποτε είναι πολύ ευαίσθητο το ζήτημα και γενικότερα της διαχείρισης, το ζήτημα διαχείρισης της, της κρατικής υπηρεσίας, της ΕΥΠ, εν πάση περιπτώσει, στη δική μας περίπτωση. Mm-hmm. Αλλά υπάρχουν οι καλές πρακτικές και νομίζω ότι είναι ένα από τα βασικά προβλήματα για τα σενάρια τα οποία δυσκολεύουν και αν θέλετε στοιχιώνουν την εικόνα περί ομοιριών και δημιουργίας κυβερνήσεων οι οποίες στηρίζονται έτσι, στην ομοιρία. Πάντως κύριε Ξενάκη, τα σενάρια περί εκλογικών συνεργασιών ουσιαστικά η Νέα Δημοκρατία, τουλάχιστον ειδικότερα μάλλον τις τελευταίες ημέρες, και η κυρία Μπλάκη, θέλω το δικό σας σχόλιο, τα βγάζει εκτός κάδρου. Νομίζω ότι ακολουθεί μόνο το χαρτί της αυτοδυναμίας. Δεν μίλησε νομίζω και ποτέ για πιθανές συνεργασίες. Αλήθεια είναι. Η Νέα Δημοκρατία και η κυρία Κοσμητσάκης έχει μια ξεκάθαρη θέση σε ό,τι αφορά το συγκεκριμένο ζήτημα. Είμαστε υπέρ της αυτοδύναμης κυβέρνησης της Νέας Δημοκρατίας. Από την πρώτη και όλα Κυριακή θα πρέπει να δούμε ένα ποσοστό αρκετά υψηλό, έτσι ώστε να μας δώσει τη δυνατότητα ο ελληνικός λαός να έχουμε μια αυτοδύναμη διακυβέρνηση. Αυτήν την αυτοδυναμία, η οποία θα φέρει τη σταθερότητα στη χώρα και δεν θα υπάρξουν ζητήματα τα οποία θα κλονίσουν πολλούς τομείς της καθημερινότητάς μας, τόσο την οικονομία, όσο και την εξωτερική μας πολιτική, όσο και οτιδήποτε άλλο έχει να κάνει με τα άμεσα ζητήματα που έχουμε να διαχειριστούμε την επομένη των εκλογών. Είναι ξεκάθαρο ότι η δική μας θέση είναι υπέρ της αυτοδύναμης Νέας Δημοκρατίας και επί Πρωθυπουργό τον Κυριάκο Μητσοτάκη και μόνο. Μάλιστα, αριθμητικά τουλάχιστον δεν ξέρω αν βγαίνουν επί της παρούσης στα κουκιά. Οι δημοσκοπήσεις δείχνουν βέβαια πολύ ανεβασμένα ποσοστά, οριακά χαμηλότερα από αυτά του 19. Να δούμε μην έχουμε καμιά ανατροπή όπως στην Τουρκία. Έχει φοβηθεί το μάτι μας με την Τουρκία, με αυτά που γίνανε με τις δημοσκοπήσεις. Εγώ βέβαια αναρωτιέμαι, να μου τρέψει ένα μικρό σχόλιο. Βέβαια. Αν στη Νέα Δημοκρατία το πιστεύουν όντως τόσο ακράδαντα περί αυτοδυναμίας, είναι και θέμα στρατηγικής για ενδυνάμωση της συσπήρωσης. Στην Νέα Δημοκρατία στην ουσία λένε ότι κάνουμε εκλογές για να ξανακάνουμε εκλογές. Αυτή είναι η θέση της Νέας Δημοκρατίας. Την αυτοδυναμία την εννοούν για τις δεύτερες εκλογές. Ναι, όχι για τις πρώτες. Άρα στην ουσία λένε ψηφίστε μας για να ξανακάνουμε εκλογές. Αυτή είναι η θέση τους. Οι δεύτερες εκλογές είναι πολύ άμεσες. Δεν θέλουμε να δούμε το σενάριο που μας περιέγραψε προηγουμένως ο κύριος Ξενάκης. Δηλαδή να έχουμε εκλογές μέχρι του χρόνου που θα διεξαχθούν οι ευρωεκλογές. Αυτό θα είναι το πάρα πολύ άσχημο σενάριο για την χώρα. Μην λέμε ό,τι θέλουμε. Είναι άλλες εκλογές. Με άλλο εκλογικό σύστημα. Και ακριβώς αν θα πάτε εκεί. Οι επαναληπτικές εκλογές είναι άλλες εκλογές που γίνονται από το μηδέν. Αυτό θα πει αν θα εκλογές. Όχι, κάντε λάθος. Είναι άλλες εκλογές. Δεν λέω ότι είναι δεύτερη. Και αν θα πάτε εκεί, θα πάτε μόνο και μόνο για τον πόνους των 50 ευρώ. 50 ευρών. Ποιος θα έχει το πάνω χέρι. Αν μου επιτρέπετε ωστόσο. Επειδή ήταν πολύ ενδιαφέρουσα η παρέμβαση αναφορικά με την νεολαία και το TikTok, να πούμε ότι σήμερα τα παιδιά μας, οι νέοι μας πήραν τα καρτελάκια τους και ετοιμάζονται, τις ταυτότητές τους ετοιμάζονται για τις πανελλαδικές εξετάσεις. Mm-hmm. Είναι αυτοί οι νέοι, οι οποίοι μέσα σε ένα σχολείο ανταγωνιστικό, σε ένα σχολείο το οποίο αντί να μορφώνει, εξοντώνει, καλούνται να προσέλθουν στις εξετάσεις αυτές, τις οποίες έχουν ακριβοπληρώσει οι γονείς τους για να καλύψουν τα κενά και τις ανεπάρκειες του δημόσιου σχολείου που όλες οι κυβερνήσεις έχουν δημιουργήσει. Και να θυμίσω εδώ, γιατί σε κάθε φωτογραφικό στιγμιότυπο που απεικονίζει το παρόν, υπάρχει πάντα και ένα πριν. Είμαστε τώρα σε αυτό το παρόν, αλλά υπάρχει και το πριν. Το 2017, αλλά και το 2019 και μετά, το Κομμουνιστικό Κόμμα έφερε στη Βουλή πρόταση τα παιδιά μας να μπορούν να δίνουν εξετάσεις όσες φορές θέλουν, κατοχυρώνοντας βαθμολογία στα μαθήματα τα οποία έχουν γράψει καλά. Αυτό θα έδινε πραγματικά τη δυνατότητα να μπορούν να περάσουν εκεί που θέλουν και όχι κατά τύχη, να μην παίζουν προπό, να μην παίζουν λότο, να μην τζογάρουν την καριέρα τους. Όμως αυτό δεν έγινε δεκτό ούτε από την κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ, ούτε από την κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας. Να πω επίσης ότι παιδιά μας είναι και τα παιδιά τα οποία έχουν φύγει και είναι στα νησιά, γιατί έχει ξεκινήσει η τουριστική σεζόν, για τα οποία παιδιά έφερε το Κομμουνιστικό Κόμμα τροπολογία να μπορούν να ψηφίσουν στο χώρο που εργάζονται με καταστάσεις από τη ΔΥΠΑ, από το σύστημα Εργάνη, με το ψηφοδέλτιο της περιοχής όπου εργάζονται,
την οποία τροπολογία καταψήφισε και η Νέα Δημοκρατία και ο ΣΥΡΙΖΑ και το ΠΑΣΟΚ. Παιδιά μας είναι και τα παιδιά που σπουδάζουν, τα οποία δυσκολεύονται, ειδικά στην Κρήτη, με τη φοιτητική στέγη. Τα ζήσατε, τα παρακολουθήσατε. Ολοκληρώνετε μόνο λίγο τη σκέψη, ναι. Γιατί πρέπει να παιδιά περάσουμε μας και σε είναι διάλειμμα. Και οι απόφοιτοι των πανεπιστημίων, που το 1/4, ο ένας στους 4 από αυτούς είναι άνεργος και ο ένας στους 3 εργάζεται σε καφετέρια. Παιδιά μας είναι και αυτά που ακούνε τώρα και από τη Νέα Δημοκρατία και από το ΠΑΣΟΚ και από το ΣΥΡΙΖΑ και από το ΜΕΡΑ25 για τα ιδιωτικά πανεπιστήμια και το άρθρο 16 και πανεπιστήμια τύπου Harvard και όχι η ΕΚ Κακομοιρίδου. Εκεί φτάσαμε. Μάλιστα, αυτό λοιπόν είναι το πριν και αυτό είναι το τώρα. Ένα τώρα που δεν αξίζει στο λαό μας. Γι' αυτό λέμε στη νεολαία, όπως το έκανε στις φοιτητικές εκλογές, θαρετά, με εμπιστοσύνη, να κοκκινήσουν οι κάλπες. Λοιπόν, σε αυτό το σημείο θα περάσουμε σε μία μικρή διακοπή. Παραμένει κοντά μας και ο κύριος Ξενάκης για το δεύτερο μέρος. Επανερχόμαστε. Επιστροφή στο στούντιο και σε συζήτηση προεκλογική. Να υπενθυμίσω ότι κοντά μας απόψε είναι η κυρία Γεωργία Μιλάκη, υποψήφια βουλευτής Ηρακλείου με τη Νέα Δημοκρατία, ο κύριος Γιώργος Αρμουτάκης, υποψήφιος βουλευτής Ηρακλείου με το ΣΥΡΙΖΑ, ο κύριος Φραγκίσκος Λαμπρινός, υποψήφιος βουλευτής Ηρακλείου με το ΠΑΣΟΚ Κίνημα Αλλαγής και η κυρία Γενοβέφα Χουστουλάκη, υποψήφια βουλευτής Ηρακλείου με το ΚΚΕ. Επίσης, βρισκόμαστε σε σύνδεση μέσω Skype με τον καθηγητή στο τμήμα πολιτικής, κόλλησε το μυαλό μου, Μπάμπη, βοήθησέ με, πολιτικών επιστημών στο Πανεπιστήμιο Κρήτης, τον κύριο Δημήτρη Ξενάκη, που πάντα ανταποκρίνεται στο κάλεσμά μας. Και θα ήθελα σε αυτό το σημείο να με βοηθήσουν και οι συνάδελφοι να δούμε κάποιες κάρτες, γιατί πάντα οι αριθμοί έχουν τη δική τους αποκωδικοποίηση. Σε σχέση με το πώς ψήφισε η Κρήτη το 2015 και το 2019, συγκεντρωτικά αποτελέσματα και αποτελέσματα που αφορούν τον νομό Ηρακλείου. Δεν θα μπούμε στη διαδικασία να τα διαβάσουμε αναλυτικά. Εγώ θα σας πω απλώς το συμπέρασμα που βγαίνει με βάση τους αριθμούς. Κατ' ουσίαν, ο ΣΥΡΙΖΑ από το 2015 μέχρι το 2019, Μπάμπη, είχε μία μικρή πτώση. Παραδοσιακά υπενθυμίζουμε αυτό που είναι γνωστό της ΠΑΣΗ, ότι δηλαδή η Κρήτη ήταν πράσινο κάστρο, κάστρο του ΠΑΣΟΚ για πάρα πολλά χρόνια και μετά πέρασε στα χέρια του ΣΥΡΙΖΑ, αν μπορώ να το θέσω με αυτόν τον τρόπο. Η Νέα Δημοκρατία παρουσίασε από το 2015 στο 2019 μία αξιοσημείωτη αύξηση. Μεγάλη αύξηση, μεγάλη. Μπορώ αύξηση να πω. Σε κάποιες περιπτώσεις, ειδικά όπως αυτή του Ρεθύμνου, ήταν πίσω με πολύ λίγες ψήφους διαφορά. Ναι, κρύθηκε με πολύ λιγοστές ψήφους, όπως και στο Λασίθ ήταν πάρα πολύ μικρή ψαλίδα. Πολύ σωστά. ΣΥΡΙΖΑ το ΠΑΣΟΚ πάνω κάτω κινήθηκε στα ίδια επίπεδα χωρίς αξιοσημείωτες. Μια μικρή άνοδο. Ναι, και το ΚΚΕ σημείωσε μία μικρή πτώση. Λοιπόν, κύριε Ξενάκη, θέλω λίγο να μας αναλύσετε, να μας αποκρυπτογραφήσετε τα δεδομένα, τους αριθμούς. Στην Κρήτη είπαμε ότι υπάρχει μία ιδιαιτερότητα στο πώς ψηφίζει ο κριτικός. Η κάλπη βέβαια πάντα δεν ξέρουμε τι αποτέλεσμα θα βγάλει. Μπορούμε να περιμένουμε ανατροπές? Σίγουρα υπάρχουν πολύ ενδιαφέρουσες περιπτώσεις, όπως είναι ο νομός Ηρακλείου και ο νομός Χανίων, σε σχέση τουλάχιστον με τις κατανομές των εδρών, το οποίο προκύπτει από τις ανατροπές στα ποσοστά. Mm-hmm. Και παράδειγμα, στο νομό Χανίων, όπου αναμένεται μια σημαντική αύξηση του ποσοστού του ΠΑΣΟΚ, άρα και μια έδρα, mm-hmm, ενδέχεται να έχουμε σημαντικές αλλαγές στις έδρες, όπως επίσης και στο νομό Ηρακλείου, που είναι μια πολυεδρική περιφέρεια, οπότε καταλαβαίνετε ότι και εδώ υπάρχει αρκετό ενδιαφέρον. Στο νομό Ρεθύμνου και στο νομό Λασιθίου, επειδή είναι μονοεδρικές, δεν αναμένουμε μεγάλες διαφορές, τουλάχιστον με αυτά τα οποία μας έχουν δείξει μέχρι στιγμής οι δημοσκοπήσεις ή, εν πάση περιπτώσει, η δημοσκόπηση των δημοσκοπήσεων, όπως κάνουμε οι περισσότεροι, mm-hmm, καθώς υπάρχει ένας καταιγισμός από στοιχεία τα οποία βλέπουμε και τα οποία κάποιες φορές νομίζω ότι δεν αντανακλούν την πραγματικότητα ή τουλάχιστον δεν συμφωνούν με το προσωπικό, έτσι, ατομικό γκάλωπ που κάνω και εγώ συζητώντας με πολύ κόσμο. Κατά συνέπεια, αυτό το οποίο θα σας έλεγα σε γενικές γραμμές είναι ότι δεν βλέπω κάτι να διαφοροποιείται σημαντικά
το ποσοστό των δύο μεγάλων κομμάτων του ΣΥΡΙΖΑ και της Νέας Δημοκρατίας, τουλάχιστον η διαφορά τους, αυτό το οποίο βλέπω από τις, όπως σας είπα, τη δημοσκόπηση των δημοσκοπήσεων, είναι η άνοδος, η σημαντική άνοδος του ΠΑΣΟΚ, κυρίως στο νομό Ηρακλείου, όπου δίνει και πολύ μεγάλη έμφαση το ΠΑΣΟΚ και στο ψηφοδέλτιό του, αλλά και ο πρόεδρος του ΠΑΣΟΚ, επιλέγοντας την τελευταία ημέρα, την Παρασκευή, να κλείσει εδώ την προεκλογική εκστρατεία του ΠΑΣΟΚ, έτσι αντανακλώντας την πολύ μεγάλη σημασία που δίνει στο ποσοστό που θα επιτύχει το ΠΑΣΟΚ στον ομό Ηρακλείου. Άλλωστε είχε το γεγονός ότι κατάγεται το ίδιο από το Λασίθι, μεγάλωσε στο Ηράκλειο βεβαίως, παίζει και αυτό το ρόλο. Όταν λέτε άνοδο, πόσο το προσδιορίζετε, να δούμε και λίγο και τι προσδοκούν και στο ΠΑΣΟΚ, το τοπικό ΠΑΣΟΚ για το Ηράκλειο. Πόσο το εκτιμάτε, κύριε καθηγητά? Κοιτάξτε, έχουμε δει δημοσκοπήσεις που φτάνουν ένα maximum 18% και άλλες δημοσκοπήσεις οι οποίες το δείχνουν έτσι αρκετά χαμηλότερα. Εν τούτης, θα σας έλεγα ότι θα έπρεπε να είμαστε αρκετά κριτική απέναντι στις δημοσκοπήσεις, διότι υπάρχει ένα τεράστιο, ένα πολύ μεγάλο σίγουρα ποσοστό που δεν απαντά στις δημοσκοπήσεις. Αυτό το ποσοστό θεωρείται ότι είναι αντικυβερνητική ψήφος, η οποία δεν γνωρίζουμε προς τα που θα κατευθυνθεί. Κατά συνέπεια, δεν μπορούμε να είμαστε απολύτως σίγουροι για τα ποσοστά των κομμάτων μέχρι μέχρι την Κυριακή. Λοιπόν. Εκτιμήσεις κάνουμε με βάση τα στοιχεία τα οποία μας δίνουν οι δημοσκοπήσεις, που όπως σωστά είπατε και νωρίτερα, πολλές φορές πέφτουν έξω. Και μάλιστα και στην περίπτωση εσχάτως της Κύπρου αλλά και της Τουρκίας έπεσαν έξω, και μάλιστα σε μεγάλο βαθμό ο τρόπος που έγιναν οι δημοσκοπήσεις επηρέασαν και το αποτέλεσμα. Μάλιστα. Λοιπόν, κυρία Μιλάκη, ο στόχος της Νέας Δημοκρατίας, διαστόματος Κυριάκου Μητσοτάκη, είναι η πρωτιά και στους 4 νομούς. Και θέλω να σας ρωτήσω πόσο ρεαλιστική είναι αυτή η προοπτική. Τουλάχιστον για τους 3 νομούς της Κρήτης, αν εξαιρέσουμε τον νομό Ηρακλείου, θεωρώ ότι είναι απολύτως ρεαλιστική. Σε ό,τι αφορά τώρα το νομό Ηρακλείου, εδώ έχουμε κάποιες ιδιαιτερότητες. Έχουμε την εξής βασική για μένα ιδιαιτερότητα, το γεγονός ότι όλα τα κόμματα προσπαθούν να αντλήσουν ψήφους από το κέντρο, από τον κεντρικό χώρο. Αυτό αφορά και το ΠΑΣΟΚ, αφορά και τη Νέα Δημοκρατία, εν μέρη το ΣΥΡΙΖΑ, λιγότερο το ΣΥΡΙΖΑ. Θα πρέπει να πούμε ότι σε όλες τις δυτικές κοινωνίες αυτοί οι απόλυτοι διαχωρισμοί μεταξύ αριστεράς και δεξιάς αρχίζουν πια να διαφαίνεται ότι δεν είναι τόσο σταθεροί και ακλόνητοι όσο ήταν στο παρελθόν. Επομένως, η ψυχολογία του ψηφοφόρου είναι τελείως διαφορετική. Εκείνο επίσης που θα πρέπει να πούμε ότι, κατά τη γνώμη τη δική μου, υπάρχουν 3 βασικά ζητήματα για το πώς θα ψηφίσει ο κόσμος αυτή τη φορά. Το πρώτο και κύριο είναι η συσπήρωση των κομμάτων. Η συσπήρωση των κομμάτων που τις τελευταίες ημέρες πριν τις εκλογές παραδοσιακά είναι εντονότερη. Mm-hmm. Εδώ θα παίξει σημαντικό ρόλο λοιπόν η συσπήρωση του κάθε κόμματος ξεχωριστά. Το δεύτερο και κύριο είναι αυτό που ανέφερε προηγουμένως ο κύριος Ξενάκης, το ρόλο που θα παίξουν οι νέοι. Από τους 450.000 περίπου νέους ψηφοφόρους, η μισή, το 50%, είναι ηλικίας 17-18 χρονών. Είναι πολύ νεαρά παιδιά τα οποία φοιτούν ακόμα στο λύκειο. Mm-hmm. Αυτοί οι άνθρωποι θα κληθούν να παίξουν ένα σημαντικό ρόλο στην διαχείριση αυτής της ψήφου τους, και το πόσο σημαντικό ρόλο θα παίξουν θα φανεί βέβαια την Κυριακή. Επειδή θέσατε ερωτηματικό για το Ηράκλειο, για τα Χανιά δεν προβληματίζεστε, που δεν νομίζω ότι έχει πάρει ποτέ την πρωτιά η Νέα Δημοκρατία εκεί. Κοιτάξτε. Είμαστε λίγο πιο σίγουροι για τα Χανιά. Τώρα θα μου πείτε για ποιο λόγο είστε σίγουροι αυτή τη φορά. Υπάρχουν δυνατά χαρτιά στα Χανιά που θεωρούμε ότι θα παίξουν σημαντικό ρόλο όταν πια την Κυριακή θα έχουμε το αποτέλεσμα της ψήφου του χανιώτικου λαού, mm-hmm. και νομίζω ότι θα είναι υπέρ της Νέας Δημοκρατίας. Ακόμα όμως και στο Ηράκλειο, νομίζω ότι τις τελευταίες ημέρες και τουλάχιστον από την δική μου την εμπειρία με τις περιοδίες που έχω κάνει το τελευταίο διάστημα, βλέπω ανθρώπους οι οποίοι θα μπορούσαν να ανήκουν σε διαφορετικούς χώρους, να ψήφισαν στο παρελθόν άλλα κόμματα. Mm-hmm. Εκείνο που προτάσουν και αυτό που βάζουν ως προτεραιότητα για την ψήφο τους, δεν είναι πια το κόμμα που παραδοσιακά ψήφιζαν, αλλά είναι η σταθερότητα της χώρας. Είναι αυτό που πρεσβεύει ουσιαστικά ο Κυριάκος Μητσοτάκης. Είναι να
σίγουρο, πιο σίγουρο μέλλον, με μια σταθερότητα που θα μας οδηγήσει σε μια επόμενη μέρα που δεν θα υπάρχουν σημαντικά ζητήματα να λύσουμε. Λοιπόν, κύριε Αρμουτάκη, πόσο εύκολα θα διατηρήσει σε αυτή την εκλογική, την ιδιαίτερη εκλογική αναμέτρηση ο ΣΥΡΙΖΑ την πρωτιά, με βάση το γεγονός, το είπαμε και νωρίτερα με τον συνάδελφο, ότι έχει απολέσει δυνάμεις, τουλάχιστον με βάση τους αριθμούς στην τελευταία εκλογική αναμέτρηση, σε Ρέθυμνο και Λασίθι. Συγγνώμη. Δεν τίγω το λαιμό. Εγώ δεν θα μιλήσω για τα... Είπε η κυρία Μιλάκη για τη σταθερότητα που λέει ο κύριος, επικαλείται ο κύριος Μητσοτάκης. Εγώ αυτό που ακούω τόσα χρόνια, 4 χρόνια, μιλάω μόνο για συγγνώμες. Λάθη στα λάθη και συγγνώμη στη συγγνώμη. Από εκεί και πέρα είναι 3 μέρες που έχουμε ακόμη μέχρι τις εκλογές. Ας αφήσουμε να μιλήσει ο λαός. Όσον αφορά την Κρήτη, εγώ θεωρώ ότι ο ΣΥΡΙΖΑ θα είναι πρώτος σε όλους τους νομούς της Κρήτης. Και στους 4 νομούς. Και στους 4 νομούς. Αυτή την εικόνα έχω. Την άνοδο του ΠΑΣΟΚ, που, στην οποία μας ανέφερε και ο καθηγητής, πώς τη βλέπετε, σας ανησυχεί, σας προβληματίζει, μπορεί να κόψει από εσάς? Εγώ δεν εισπράττω από τις περιοδίες μου άνω του ΠΑΣΟΚ. Δεν εισπράττει κάτι τέτοιο, λέτε? Κύριε Λαμπρινέ, εσείς δεν ξέρω, το εισπράττετε? Εγώ εισπράττω κάτι διαφορετικό. Για πείτε μας. Νομίζω ότι ο κύριος Ξενάκης κατέγραψε στο σχολείο του τη δυναμική που αναπτύσσει το ΠΑΣΟΚ. Είπε ότι έχει δει δημοσκοπήσεις μέχρι 18%. Για να είμαστε ακριβείς, υπάρχει και δημοσκόπηση που μας έδινε μέχρι 21%. Αισιοδοξούμε ότι μπορούμε πολύ να περάσουμε. Πολύ αισιόδοξο. Αισιοδοξούμε ότι μπορούμε να περάσουμε για το 21%, κυρία Σαλαπάτα. Έχουμε τέτοιο θράσος. Αλλά. Σιγά-σιγά βλέπετε και, και δύο έδρες δηλαδή, στο Ηράκλειο. Ναι. Έτσι που το ναι. Πάτε. Όχι, θεωρούμε δεδομένο ότι θα πάρουμε. Δεδομένο δεν είναι τίποτα. Πρέπει να σέβεσαι τη λαϊκή βούληση, να μην προκαταλαμβάνεις οτιδήποτε. Εμείς αγωνιζόμαστε. Έχω την αίσθηση και νομίζω ότι έχει συνολικά η κοινωνία. Και λόγω της δυναμικής που αναπτύσσει συνολικά το κόμμα, αλλά και λόγω του ισχυρότατου ψηφοδελτίου και εξαιρετικά ανταγωνιστικού που θεωρώ ότι έχουμε με αξιόλογους ανθρώπους, έχω την αίσθηση ότι πηγαίνουμε πάρα πολύ καλά. Θα περιμένουμε όμως και εμείς, χωρίς να προκαταλαμβάνουμε την βούληση των συμπολιτών μας. Να σας ρωτήσω κάτι, επειδή μας δώσετε μια πάσα, να σας διακόψω. Αν δεν κάνω λάθος, το ψηφοδέλτιο του ΠΑΣΟΚ στο Ηράκλειο είναι το μοναδικό που δεν έχει ενεργεία βουλευτή. Διορθώστε να κάνω λάθος. Αυτό σημαίνει ότι είναι και το πιο ανοιχτό ως προς το ποιος θα εκλεγεί. Κοιτάξτε, μετά την αποχώρηση του Βασίλη Γεγέρογλου, ο οποίος ήταν ένας πόλος πολύ ισχυρός στο ΠΑΣΟΚ και είχε μεγάλη προσφορά όλα αυτά τα χρόνια, κράτησε και το ΠΑΣΟΚ σε δύσκολους καιρούς. Οπωσδήποτε το γεγονός ότι δεν υπάρχει ενεργεία βουλευτής δίνει κίνητρο και σε όλους τους υποψηφίους. Όμως δεν το βλέπω ανταγωνιστικά. Ξέρετε, παλεύουμε όλοι για ένα συλλογικό σκοπό. Δεν γίνεται να εκλεγούν όλοι, όπως και να έχει. Εμείς το βλέπουμε ως μια αφετηρία. Αλλά δεν γίνεται, αλλά όλοι θέλουν να εκλεγούν. Ασφαλώς. Μεταξύ αυτών και εγώ, κύριε Σαββίδη. Και δεν είναι έγκλημα. Έτσι. Αλλά θεωρώ ότι είμαστε στην αρχή μιας πορείας αναγεννήσεως. Το βλέπουμε συλλογικά το πράγμα. Και ένα σχόλιο που ήθελα να κάνω προηγουμένως για αυτά που έλεγε η κυρία Μιλάκη είναι ότι. Έχω την αίσθηση ότι η Κρήτη δεν ήταν, δεν είναι και δεν νομίζω ότι πρόκειται ποτέ να γίνει γαλάζια. Δηλαδή, ακόμα και αν η συγκυρία το έφερε να προηγηθεί η Νέα Δημοκρατία λόγω της διάσπασης του κόσμου, αν θέλετε, της δημοκρατικής παράταξης σε κάποιο νομό, αυτό δεν θα σήμαινε ότι θα μπορούσε να κυριαρχήσει. Αισιοδοξώ λοιπόν ότι θα μας δώσουν οι πολίτες τη δύναμη να ξαναχτίσουμε από την αρχή τη δημοκρατική παράταξη και να ξαναθυμίσουμε στους κριτικούς τις καλές μέρες της δημοκρατικής παράταξης. Το ερώτημα, κύριε Λαμπρινέ, είναι αν πάτε τόσο ψηλά. Εντάξει, αισιοδοξείτε, καλό είναι όλοι να αισιοδοξούν. Από πού θα κόψετε, δηλαδή από ποιο κόμμα θα κόψετε, από τη Νέα Δημοκρατία, θα κόψετε από το ΣΥΡΙΖΑ? Μας είπε και η κυρία Μιλάκη, το ρωτώ, μας είπε γιατί μια διπλή μάχη σκιαγράφησε του κέντρου και το νέο. Εντάξει, η λογική λέει ότι με δεδομένο ότι ο ΣΥΡΙΖΑ στις προηγούμενες εκλογές πήρε, αν θυμάμαι καλά, γύρω στο 44% στο νομό Ηρακλείου. Στο νομό Ηρακλείου. Αν θυμάμαι, μιλάω για το νομό Ηρακλείου. 43,22%. Ναι, 43,20%. Η λογική λέει ότι η μερίδα του λέοντος θα προέλθει από αυτή τη δεξαμενή. Ωστόσο, εμείς δεν απευθυνόμαστε μόνο στους κεντροαριστερούς που επέλεξαν να ψηφίσουν Τσίπρα γιατί δεν ήθελαν τον κύριο Μητσοτάκη. Απευθυνόμαστε και στους κεντρογενείς που ψήφισαν τον κύριο Μητσοτάκη γιατί δεν ήθελαν τον κύριο Τσίπρα. Απευθυνόμαστε σε όλους τους ανθρώπους που θεωρούν ότι εκφράζονται από το προοδευτικό, σοσιαλδημοκρατικό, φιλοευρωπαϊκό πρόγραμμά μας και τους καλούμε να γυρίσουν στο ΠΑΣΟΚ. Ή αν είναι νέοι ψηφοφόροι, να τολμήσουν να επιλέξουν το ΠΑΣΟΚ, διότι το ΠΑΣΟΚ έχει θετικό λόγο και θα είναι χρήσιμο. Μάλιστα. Και για την Κρήτη και για τη χώρα. Λοιπόν, κυρία Χουστουλάκη, εσάς οι δημοσκοπήσεις σας δείχνουν οριακά με ένα θετικό πρόσημο. Μία διεύρυνση, έστω και οριακή στα ποσοστά. Καταρχάς δεν γίνανε ακόμα οι εκλογές. Είναι το ένα. Σαφώς. Μιλάμε σε επίπεδο εκτιμήσεων. Ναι, πάντα βεβαίως, και τα πάντα μπορούν να μας στις εκτιμήσεις θα ήθελα να σταθούμε και σε άλλα στοιχεία.
Εκτίμηση, για παράδειγμα, είναι ότι το Κομμουνιστικό Κόμμα έχει το μεγαλύτερο ποσοστό όσον αφορά τις θετικές ψήφους. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι όποιος ψηφίζει Κομμουνιστικό Κόμμα, ψηφίζει και με την καρδιά και με το μυαλό, γνωρίζοντας ότι είναι και για το συμφέρον της χώρας και για το προσωπικό του συμφέρον. Επίσης, έχει το μεγαλύτερο ποσοστό όσον αφορά την αξιοπιστία, σε αντίθεση με τις δημοσκοπήσεις που εμφανίζουν το ποσοστό των άλλων κομμάτων να ψηφίζει ο κόσμος με μισή καρδιά, με τη λογική δηλαδή του μικρότερου κακού. Ένα μικρότερο κακό, βέβαια, που πάντα γνωρίζουμε ότι γίνεται μεγαλύτερο. Αν είτε με μισή είτε με ολόκληρη καρδιά, η ψήφος μετράει. Ναι, γι' αυτό λέμε, κύριε Σαββίδη, γι' αυτό λέμε ότι αυτή η λογική του μικρότερου κακού οδηγεί πάντα σε ένα μεγαλύτερο κακό. Και γι' αυτό λέμε ότι θα πρέπει να απεγκλωβιστεί ο κόσμος από αυτά τα κάλπικα διλήμματα και να θυμηθεί, για παράδειγμα, να σχολιάσω κάτι που υπόθηκε πριν στα στοιχεία των δημοσκοπήσεων. Είπατε για αύξηση της Νέας Δημοκρατίας μετά τη διακυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ, έτσι δεν είναι? Στην Κρήτη, μετά το 2015. Ναι, το 2019 σε σχέση με το 2015. Από το 2015 στο 2019 παρατηρήθηκε μια αύξηση. Άρα λοιπόν, τι εμφανίζεται εδώ? Ακριβώς επιβεβαιώνεται αυτό που έλεγα πριν. Έχοντας μια υποτίθεται αριστερή κυβέρνηση, στην ουσία με αριστερή, πασπαλισμένη, με αριστερή χρυσόσκονη και διαφημίζοντας το κεφάλαιο ότι αυτή μπορεί με αριστερό λόγο να ενσωματώσει καλύτερα το λαό και παρουσιάζοντας το μνημόνιο ως αναγκαίο, άνοιξε το δρόμο ακριβώς στη Νέα Δημοκρατία. Ξέπλυνε την Τρόικα, εμφανίζοντάς την ως θεσμούς. Ξέπλυνε τα μνημόνια, εμφανίζοντάς τα ως δανειακές συμβάσεις. Είναι το ένα. Το δεύτερο είναι ότι αυτή τη στιγμή οι δημοσκοπήσεις δεν μετράνε αυτό που βλέπουμε εμείς. Που βλέπουμε εμείς τους χώρους δουλειάς. Μιλάμε για κεντρώους, για δεξιούς, για αριστερούς. Εμείς βλέπουμε εργαζόμενους που είναι απελπισμένοι, γιατί η σταθερότητα που τους τάζει, η πραγματικότητα που ζούνε, δεν μπορεί να καλύψει ούτε τα στοιχειώδη. Η φτώχεια έχει χτυπήσει κόκκινο. Η ενεργειακή φτώχεια έχει χτυπήσει κόκκινο. Άρα θεωρείτε ότι μπορείτε να προφύσετε αυτή την κοινωνική δυσαρέσκεια σε επίπεδο ποσοστών? Δεν θα είναι μόνο οργή. Δυσαρέσκεια. Ναι, αυτό λέω. Δεν θα είναι μόνο η οργή του κόσμου. Αυτή η οργή γίνεται συνειδητή επιλογή. Γίνεται συνειδητή επιλογή, κυρία Σαλαπάτα, γιατί ο κόσμος ακούει. Ακούει ότι του τάζουν μετά την τετραετία να φτάσει ο μισθός, ο κατώτατος μισθός, να φτάσει όσο ήταν το 2011. Ακούει τον Τσίπρα να του τάζει, ακούει το Πασόκ να τάζει, χωρίς να λένε τίποτα για την κατάργηση όλου του αντεργατικού πλαισίου που διαμορφώνει τους μισθούς. Εμείς βλέπουμε, πώς το λένε αυτό, απασχολούμενους μικρούς εμπόρους στο Ηράκλειο, στην Ήπεθρο, οι οποίοι δεν μπορούν να τα βγάλουν πέρα ούτε με τους ομίλους, ούτε με τις τράπεζες, ούτε με τα δάνεια, ούτε με τα κόστη που έχει η ενέργεια. Βλέπουμε αγρότες που τους έταζε το Πασόκ ότι θα φάνε με χρυσά κουτάλια στην Ευρωπαϊκή Ένωση, για να μην θυμηθώ την υπόθεση, την επιχείρηση βουλκανιζατέρ του Πασόκ με τα αγροτοδικεία. Βλέπουμε αυτούς τον κόσμο που έχει φτάσει το κόστος για να παράξει, έχει φτάσει στα ύψη. Αυτοί οι άνθρωποι λοιπόν την οργή τους συνειδητά θα την κάνουν ψήφος αυτών που θα είναι δίπλα τους την επαύριο. Μάλιστα. Και όχι απέναντί τους. Λοιπόν, θα υποστηρίξει τους ίδιους. Επειδή είναι πολύ αυστηρός ο χρόνος σε αυτό το μέρος, να βάλουμε μία τελεία, να περάσουμε σε μία σύντομη διακοπή, να πάρουμε μία ανάσα. Θα ζητήσω και την ανοχή του κυρίου Ξενάκη. Τα λέμε σε πολύ λίγο. Θα ψηφίσουμε. Έχεις αποφασίσει? Περίπου. Γιατί σαν αποφάσιστη? Γιατί είναι όλοι το ίδιο, φαίνεται. Έχετε αποφασίσει? Ακόμα. Εννοείται θα ψηφίσουμε. Μάλιστα. Έχετε αποφασίσει? Βεβαίως και έχουμε αποφασίσει. Πάρα πολύ καιρό τώρα. Ναι. Θα ψηφίσετε στις εκλογές? Όχι. Ναι. Έχετε αποφασίσει δηλαδή? Βέβαια. Ναι, μάλλον. Έχετε αποφασίσει δηλαδή? Όχι ακόμα, αλλά θα δείξει. Θα ψηφίσουμε στις εκλογές. Θεωρώ ότι όλοι πρέπει να ψηφίσουμε, γιατί είναι δικαίωμά μας και πρέπει να το εξαντλούμε. Δεν έχουμε αποφασίσει να ψηφίσουμε, αλλά θα ψηφίσουμε. Όχι. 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 Ναι, βέβαια. Έχετε... Μετά πολλά χρόνια αποφάσισα ότι θα ψηφίσω τώρα. Έχετε αποφασίσει σε κάποιο κόμμα, έχετε κατασταλάξει? Κατά 99% ναι. Είμαστε από την περιοχή της Θεσσαλίας, συγκεκριμένα από τη Λάρισα, και από την περιοχή που έγινε το δυστύχημα με τα Τέμπη
με το τρένο. Οπότε είστε και πικραμένοι, πληγωμένοι. Πάρα πολύ πικραμένοι, πολύ πληγωμένοι και πολύ προβληματισμένοι. Ναι, αμέ. Ναι. Έχετε αποφασίσει δηλαδή. Περίπου. Το σκέφτομαι, είναι η πρώτη φορά που πραγματικά το σκέφτομαι. Εννοείται. Έχεις αποφασίσει δηλαδή. Όχι ακόμα, τώρα βλέπουμε λίγο αυτά που βγάζουν και λένε. Θα δούμε. Θα ψηφίσουμε. Γιατί είστε αναποφάσιστος? Γιατί τα κόμματα δεν μου πείθουν, ειδικά τα τελευταία χρόνια. Έχουμε σημαντικά προβλήματα. Θέλουμε πολιτικούς με ανοιχτούς ορίζοντες. Φυσικά όχι. Γιατί αυτό? Όλοι είναι το ίδιο. Ναι. Έχετε αποφασίσει δηλαδή? Όχι ακόμα, τι, αλλά θα ψηφίσει. Δεν ξέρω ακόμα, το σκέφτομαι. Ναι. Έχετε αποφασίσει? Όχι ακόμα. Λογικά ναι. Έχεις αποφασίσει? Νομίζω ναι. Γιατί είστε αναποφάσιστοι? Δεν μας δίνουν κάποιο κουράγιο για να στηρίξουμε, κάποιο motivation, να το πω και έτσι, κάποιο κίνητρο. Και γι' αυτό δεν αποφασίζω και τόσο εύκολα. Ναι, θα ψηφίσω. Έχεις αποφασίσει? Όχι ακριβώς, δεν ξέρω. Δεν βρίσκω κάποιον που να εκφράζει και να με πείθει ότι ναι, θα κάνει αυτά που υπόσχεται. Με ποια κριτήρια θα ψήφισετε στις εκλογές? Με ποια κριτήρια? Ναι. Ποιο κόμμα έχει το καλύτερο πρόγραμμα και το ποιο κόμμα μπορεί να δώσει προοπτική και όραμα. Ποιος πολιτικός σας πείθει εσάς έτσι περισσότερο? Ο Ανδρουλάκης, ο Νίκος. Ψηφίζετε σταθερά ένα κόμμα? Όχι. Όχι. Θα αλλάξετε δηλαδή άποψη φέτος, ενδεχομένως? Μπορεί και όχι. Έχετε μελετήσει το πρόγραμμα κάποιου κόμματος δηλαδή? Της Νέας Δημοκρατίας. Μητσοτάκη. Έχετε ξαναψηφίσει αυτό το κόμμα και στο παρελθόν? Πάντα. Έχετε... Ποιος πολιτικός σας πείθει εσάς περισσότερο? Ποιος με πείθει, ναι. Πολιτικός? Κοίταξε, αυτή τη στιγμή δεν θα σας πω συγκεκριμένα, αλλά οι δύο κριτικοί. Αντικειμενικά κριτήρια. Ανάλογα τι έχει κάνει, τι καλό έχει κάνει το κάθε κόμμα, θα κρίνω. Ποιος πολιτικός σας πείθει περισσότερο? Προς το παρόν δεν έχω, δεν ξέρω. Λοιπόν, επιστροφή στο στούντιο και στη συζήτησή μας και θα έρθω σε εσάς, κύριε Ξενάκη, αναποφάσιστοι οι περισσότεροι. Μάλλον θα αποφασίσουν τελευταία στιγμή πάνω από την κάλπη. Ναι, είναι πολύ μεγάλο το ποσοστό. Υπολογίζεται από τις δημοσκοπήσεις τουλάχιστον στο 10 με 12% και είναι ένα νούμερο περίπου στους 600.000 ψηφοφόρους. Εξαιρετικά κρίσιμος παράγοντας λοιπόν για την έκβαση του τελικού αποτελέσματος. Και μάλιστα έχει και χαρακτηριστικά συγκεκριμένα από τις δημοσκοπήσεις το ποιοι είναι οι αναποφάσιστοι. Είναι συγκεκριμένες κατηγορίες δηλαδή ψηφοφόρων. Είναι οι νέοι, κυρίως που αναφερθήκαμε και νωρίτερα, οι νέοι ψηφοφόροι, αυτοί που θα ψηφίσουν πρώτη φορά. Είναι οι γυναίκες, 6 στις 10 γυναίκες είναι αναποφάσιστες για το τι θα ψηφίσουν και όπως είπατε θα ψηφίσουν κυριολεκτικά πάνω από την κάλπη, θα αποφασίσουν τι θα κάνουν. Αυτό έχει κάποια ερμηνεία. Και αυτοί που είναι κάτω από 45 επίσης. Είναι 7 στους 10 δεν έχουν αποφασίσει ακόμη τι θα ψηφίσουν. Αυτά είναι τα στατιστικά που μας δίνονται από τις, τουλάχιστον τις εταιρείες. Ένα μεγάλο ποσοστό από αυτούς, από αυτή την γκρίζα ζώνη όπως λέμε των ψηφοφόρων, η οποία πολύ πιθανόν να κρίνει και τον τελικό νικητή αυτών των εκλογών, όχι πάντως να διαμορφώσει από ό,τι φαίνεται τέτοιες διαφορές οι οποίες θα οδηγήσουν στο σενάριο της κυβέρνησης την επόμενη μέρα. Είναι κυρίως άτομα τα οποία θα λέγει κανένας αποκαλούνται ως απολιτικ. Δηλαδή είναι άτομα τα οποία δεν εντάσσουν τον εαυτό τους σε κάποιο κόμμα, σε κάποιο πολιτικό χώρο συγκεκριμένο και ασχολούνται περισσότερο έτσι με τα δικά τους προβλήματα χωρίς να παρακολουθούν έτσι όπως περισσότεροι από εμάς πολύ στενά τα προγράμματα των κομμάτων ή την κούρσα αυτή των δημοσκοπήσεων την οποία
Έτσι έχουμε περιγράψει και νωρίτερα στην κουβέντα μας. Ως προς τη συμπεριφορά των ψηφοφόρων, θέλω να σας πάω, κύριε Ξενάκη, ποια είναι τα κριτήρια με τα οποία ψηφίζουν? Δηλαδή, για παράδειγμα, παίζει ρόλο η οικογενειακή παράδοση? Δηλαδή, διαγενειακά μας περνά μια πληροφορία. Ο παππούς μου ψήφιζε αυτό, το ακολούθησε ο πατέρας μου, ακολουθώ κι εγώ κατά πόδας. Αυτό ισχύει και σήμερα ή αρχίζει και σβήνει? Είναι το θυμικό, είναι βάση συμπάθειας, ποιος με πείθει περισσότερο με το λόγο του, ποιος με πείθει περισσότερο, ποιος με αγγίζει επικοινωνιακά? Είναι πολύ σημαντικά αυτά τα στοιχεία τα οποία λέτε, αλλά όπως καταλαβαίνετε αυτά διαφοροποιούνται από περιοχή σε περιοχή, ακόμα και μέσα σε μια εκλογική περιφέρεια, όπως για παράδειγμα του Ηρακλείου, όπου έχουμε διαφορετικές εκροές και εισροές ανάμεσα στους πολιτικούς χώρους από ό,τι έχουμε στις περιοχές εκτός του Δήμου Ηρακλείου, να το πω έτσι. Είναι, για παράδειγμα, βλέπουμε περισσότερες εκροές από τον ΣΥΡΙΖΑ προς το ΠΑΣΟΚ, μιας και αναφερθήκαμε νωρίτερα σε αυτά, έξω, να το πω, εκτός του Ηρακλείου, ενώ εντός του Ηρακλείου βλέπουμε εκροές κυρίως από τη Νέα Δημοκρατία προς το ΠΑΣΟΚ. Άρα αυτό είναι του πώς ψηφίζουμε. Προφανώς και κάποιοι παραδοσιακοί παράγοντες από αυτούς που αναφέρατε, όπως η οικογένεια, η οικογενειακή παράδοση, είναι και αυτό ένα από τα στοιχεία τα οποία τα εντοπίζουμε στην επιλογή, εν πάση περιπτώσει, της ψήφου, κυρίως όμως εκείνων που θα πάνε στο τέλος να ψηφίσουν ή που αδιαφορούν γενικά. Μάλιστα. Θεωρώ πάντως ότι οι νεότερες γενιές έχουν ένα διαφορετικό τρόπο να αποφασίζουν από αυτόν, έτσι, των παλαιότερων γενιών, που στηριζόταν και σε αυτά τα οποία αναφέρατε, την παράδοση. Βεβαίως και άλλα στοιχεία παίζουν ρόλο, οι κουμπαριές, οι φιλικές σχέσεις, όλα αυτά τα όπλα, όλοι οι υποψήφοι νομίζω θα βάζουν στη μάχη και άλλοι πετυχαίνουν περισσότερα, άλλοι λιγότερα. Λοιπόν, Μπάμπη, κάτι θέλεις να συμπληρώσεις από αυτό, νομίζω? Ναι, μέσα σε όλο αυτό το κάδρο θέλω να βάλω και μια πτυχή που έθεσε ο γνωστός δημοσιογράφος ο Παύλος Τσίμα σήμερα και το είδαμε εξαιρετικό ενδιαφέρον. Είναι ο νόμος της δεύτερης ευκαιρίας. Το θέτω και προς τον κύριο καθηγητή και προς εσάς. Είπε ο κύριος Τσίμας, εγώ δεν το θυμόμουν, ότι τελικά όλοι οι πρωθυπουργοί σε αυτή τη χώρα παίρνουν μια δεύτερη ευκαιρία, επανεκλέγονται. Και είπε, ο Καραμανλής ο πρώτος πήρε δεύτερη ευκαιρία, ο Παπανδρέου, ο Σιμίτης, ο Καραμαλής ο νεότερος, ο Τσίπρας. Τελικά ισχύει ο νόμος της δεύτερης ευκαιρίας? Και αν ισχύει, τελικά να μην γίνουν και εκλογές. Δηλαδή, όπως το είπε ο κύριος Τσίμας, είναι προδιαγεγραμμένη νίκη του κυρίου Μητσοτάκη, είναι έτσι, κυρία Μιλάκη? Νομίζω ότι από όλα όσα μας είπε ο κύριος Ξενάκης και επιστημονικά πλέον, δηλαδή και επιστημονικά τεκμηριωμένα, διαφαίνεται αυτό που όλοι γνωρίζουμε. Δεν έχουμε βρεθεί ποτέ σε ένα τραπέζι, σε μια συγκέντρωση, σε μια συνάντηση που να μην τεθεί το ερώτημα, τελικά είναι όλοι οι ίδιοι, ενδιαφέρονται για εμάς? Έχει να κάνει η πολιτική με το κοινό καλό, με το τι πραγματικά έχει ανάγκη ο πολίτης, ή όλοι έχουν ίδιο συμφέρον, οπότε ασχολούνται μόνο με το προσωπικό του συμφέρον? Εδώ έρχεται να τεθεί ένα βασικό ερώτημα που έχει να κάνει με τις καταβολές μας, με το τι έχουμε βιώσει τα προηγούμενα χρόνια και με το πώς έχει διαμορφωθεί το ελληνικό κράτος τα τελευταία 100 χρόνια. Δυστυχώς αυτό δεν μπορούμε να το παρακάμψουμε, όμως διαφαίνεται και το είδατε και από το ρεπορτάζ σας, η νέα γενιά, η οποία είναι τελείως διαφορετική η προσέγγιση της. Ποια είναι η προσέγγιση της νέας γενιάς? Τα πρόσωπα. Τα πρόσωπα είναι εκείνα που κάνουν τη διαφορά. Οι άνθρωποι είναι εκείνοι που κάνουν τη διαφορά. Αυτό έχει να κάνει και με τα ποσοστά που μας ανέλησε ο κύριος Ξενάκης προηγουμένως για τους νέους, για τις γυναίκες. Οι γυναίκες έχουν μια διαφορετική προσέγγιση, κυρία Σαλαπάτη και κύριε Σαββίδη, γιατί έχουν μεγαλύτερη ενσυναίσθηση. Ενδιαφέρονται όχι μόνο για το καλό το δικό τους, αλλά και το καλό των παιδιών τους, της οικογένειας, της ευρύτερης κοινωνικής τους ομάδας. Επομένως, είναι ένας πληθυσμός ο οποίος ψηφίζει με διαφορετικά κριτήρια. Και παλαιότερα υπήρχε και χειραγώγηση των γυναικών. Τώρα πια στις νεότερες γενιές αυτό δεν μπορούμε να το δούμε. Οι γυναίκες πια δεν χειραγωγούνται, δεν υπάρχουν στερεότυπα, δεν υπάρχουν καταστάσεις οι οποίες μπορούν να τις δεσμεύσουν στην ψήφο που θα ψήφιζε και ο σύζυγος ή ο πατέρας τους.
Επομένως, είναι τελείως διαφορετικά τα κριτήρια, αλλά θα επαναλάβω ότι εκείνο που έχει τη μεγαλύτερη σημασία το 2023 σε αυτές τις εκλογές είναι τα πρόσωπα. Μάλιστα. Ψηφίζουμε αυτούς που θεωρούμε ότι είναι περισσότερο άξιοι και ψηφίζουμε με κριτήριο όχι τη σύγκρουση όπως γινόταν στο παρελθόν, αλλά τη σύγκριση. Και η σύγκριση είναι εκείνη που θα φέρει τη διαφορά. Λοιπόν, ένα τελευταίο σχόλιο θα ήθελα για να τον αποδεσμεύσουμε από τον κύριο Ξενάκη, αναφορικά και με το σχόλιο του Μπάμπη του Σαββίδη, έτσι συγκεντρωτικά για να κλείσουμε, κύριε Ξενάκη. Πολλά έχουν υποθεί και νομίζω ότι αυτό το οποίο θα πρέπει και όσο μπορούμε και εμείς οι οποίοι συμμετέχουμε σε αυτή τη διαδικασία, όχι ως υποψήφοι, να αναδείξουμε το πρόγραμμα, τι θα γίνει την επόμενη μέρα και πώς θα γίνει την επόμενη μέρα, κάτι το οποίο θα πάει την χώρα πιο μπροστά, δεν θα τη φέρει σε κατάσταση ακυβερνησίας. Νομίζω ότι το σενάριο μιας μακράς εκλογικής περιόδου, η οποία δεν γνωρίζουμε μέχρι που μπορεί να τραβήξει, και γενικότερα η εικόνα μιας χώρας ακυβέρνητης ή ακόμη και μιας χώρας η οποία έχει μια κυβέρνηση η οποία όμως είναι εξαιρετικά ασταθής, είναι κάτι το οποίο θα πρέπει να μας απασχολήσει δεδομένων και των διεθνών συνθήκων στον περίγυρό μας, της εξαιρετικής ρευστότητας των διεθνών σχέσεων και βεβαίως των εξελίξεων που θα δρομολογηθούν στην Τουρκία την επόμενη Κυριακή, στοιχεία τα οποία θα πρέπει να αναδειχθούν έστω και την τελευταία ώρα στο δημόσιο διάλογο πριν οι πολίτες φτάσουν στην κάλπη. Λοιπόν, να ευχαριστήσω πολύ σε αυτό το σημείο τον κύριο Δημήτρη Ξενάκη, καθηγητή στο Τμήμα Πολιτικών Επιστημών του Πανεπιστημίου Κρήτης, και να σας ζητήσω συγγνώμη ταπεινά για το φραστικό μου ολίσθημα σχετικά με την ιδιότητά σας στο προηγούμενο μέρος. Ένα μυαλό είναι αυτό, χειμώνα-καλοκαίρι. Κάποια στιγμή παθαίνουμε και blackout. Ευτυχώς γνωριζόμαστε, οπότε ξέρω ότι δεν παρεξηγείται. Να σας ευχαριστήσω θερμά. Εγώ σας καλό σας βράδυ. Καλή συνέχεια και καλή δύναμη στους υποψήφιους. Να είστε καλά. Λοιπόν. Βεβαίως, βεβαίως. Τρέπετε, ελάτε. Παρακαλώ. Από το ρεπορτάζ, από το Γκάλουπ τέλος πάντων, φαίνεται ένα στοιχείο το οποίο θα πρέπει να το συζητήσουμε. Ο κόσμος αντιλαμβάνεται το κοινό των προγραμμάτων. Αυτό το όλοι οι ίδιοι είναι, αφορά προφανώς τα αστικά κόμματα. Έτσι, αφορά τα κόμματα τα οποία έχουν κυβερνήσει μέχρι τώρα ή έχουν συγκυβερνήσει και χωρίς απλή αναλογική και έρχονται τώρα να τάξουν, να προβάλλουν ένα πρόγραμμα το οποίο όμως έχει κοινές δεσμεύσεις. Έχει κοινές δεσμεύσεις και μάλιστα έχουν και το θράσος να λένε ότι μην ακούτε τι λέμε τώρα προεκλογικά, θα δούμε τη συγκυρία μετά. Αυτό είναι κουβέντα του Τσίπρα, του κύριου Τσίπρα. Όταν κλείσουν τα φώτα στις 22 του Μάη και όταν τα ηλουστρασιόν προεκλογικά προγράμματα με τις φωτογραφίες των υποψήφιων θα κρυφτούν στα συρτάρια τους, τότε τι θα μείνει. Αυτό θέλω να κουβεντιάσουμε. Όχι το ποιος, αλλά το τι. Και το τι, αν μου επιτρέπετε, είναι αποφασισμένο. Και αν θέλουν, ας με διαψεύσουν. Είναι οι 700.000 πληστηριασμοί που είναι στην ουρά. Το ΠΑΣΟΚ τιτλοποίησε τα δάνεια, ο ΣΥΡΙΖΑ τα πούλησε στα φαντς, η Νέα Δημοκρατία έκανε την έξωση. Είναι τα πράσινα χαράτσια. Ψήφισαν και οι τρεις προχτές στην Ευρωπαϊκή Ένωση το FIT 55, που τι σημαίνει, επιβάλλει νέους φόρους, νέα χαράτσια σε σπίτια, αυτοκίνητα, αεροπορικά εισιτήρια, ακτοπλοϊκές συγκοινωνίες κτλ. Είναι το Ταμείο Ανάκαμψης. Μόνο το ΚΚΕ αποκάλυψε ότι αυτό το πρόγραμμα επιδότησης, πρικοδότησης των ομίλων είναι το μνημόνιο των μνημονίων. Είναι το υπερμνημόνιο, όπως λέει ο λαός μας, το οποίο έχει 350 προαπαιτούμενα στην ουρά, τα οποία θα υλοποιήσει όποια κυβέρνηση και αν σχηματιστεί. Και όσον αφορά τη σύνθεση των ψηφοδελτίων, είναι ο νόμος Βρούτσια Αχτσιόγλου, πριν να πάω στη σύνθεση των ψηφοδελτίων, τον οποίο συνδιαμόρφωσαν, και τι αποφασίζει. Ότι ο κατώτατος μισθός θα διαμορφώνεται κάθε φορά με απόφαση του της Υπουργού Εργασίας, με βάση τι, να μην φυγεί
ο ανταγωνισμός των ομίλων, να μην φυγεί η καπιταλιστική ανάπτυξη, όχι τις ανάγκες της δικιάς μας της ζωής. Μάλιστα. Συμφωνούμε σε αυτά. Από εκεί και πέρα είναι και η σύνθεση των ψηφοδελτίων που δείχνει τη σύγχυση. Ελάτε, δηλαδή, θέλω να ένα δευτερόλεπτο. Κύριο ΣΥΡΙΖΑ. Θα απαντήσει και ο κύριος Αρμουτάκης αυτό, καλύτερα που το λέω λοιπόν τώρα. ΣΥΡΙΖΑ. Μαριλίζα, Αντόναρος, Καρυπίδης, ο ξεπληματίας της Χρυσής Αυγής, μέχρι και τον Δίκογλου των 3.000 διαθεσιμοτήτων των εκπαιδευτικών. Να μην πούμε για τη Νέα Δημοκρατία, να μην πούμε για το ΠΑΣΟΚ. Όλοι έχουν λοιπόν ένα κοινό παρανομαστή. Και ποιος είναι αυτός? Είναι αυτό που είπε το δικό του το πολιτικό προσωπικό, ο Βενιζέλος. Ευρωπαϊκή Ένωση, ΝΑΤΟ, κεφάλαιο, δημοσιονομικές αντοχές. Λοιπόν, αυτά. Κύριε Αρμουτάκη, σε σχέση με αυτά που ακούσατε και στον Γκάλο που προηγήθηκε, γιατί έχει σημασία και η άποψη του κόσμου, και σε σχέση και με την τοποθέτηση της κυρίας Χρουστουλάκη, θα ήθελα ένα σχόλιο. Εγώ θέλω να ξεκινήσω από αυτό που είπατε, ότι δίνουν μια δεύτερη ευκαιρία στα τελευταία χρόνια στους πρωθυπουργούς. Τώρα στον σημερινό πρωθυπουργό, γιατί να δώσουμε άλλη ευκαιρία? Γιατί για την σκροκέρδεια, για τις απευθείας αναθέσεις, για την κατασπατάληση του δημοσίου χρήματος, για την ακρίβεια στα βασικά είδη διατροφής και επιβίωσης, για τα ακριβά καύσιμα, για την ιδιωτικοποίηση της ΔΕΗ, του νερού που είναι ένα κοινωνικό αγαθό. Ψήφισαν τελευταία στιγμή νόμο για την ιδιωτικοποίηση του νερού. Δηλαδή όλα θα τα δώσουμε στους ιδιώτες. Όχι, βέβαια, τέθηκε θέμα και είναι, δεν υπάρχει εξηγία στο ΔΕΑ. Δεν είναι εξηγία στο ΔΕΑ. Η ιδιωτικοποίηση του νερού. Η καθαρή ιδιωτικοποίηση του νερού. Για τις παρακολουθήσεις. Για ένα πρωθυπουργό που δεν ήξερε τίποτα. Για την ψήφιση του νόμου του Νοέμβρη του 19, ψήφιση του ακαταδίωκτου των επιτροπών, των τραπεζιτών, τη διαχείριση τη πανδημία, τη Επιτροπή Πανδημία, η Επιτροπή Έρευνα για τα Δυστυχήματα των Τεμπών. Για τους Πάτσες, για τους Μαραβέλιδες, για τον Νικολάου, τους Χιμάρτ. Δηλαδή είχαν μέσα στην κυβέρνηση αυτή, είχαν ανθρώπους που εκμεταλλευόταν το λαουτζίκο. Γι' αυτό θα τον ξαναψηφίσουμε. Γι' αυτό θα δώσουμε δεύτερη ευκαιρία. Και τόσα άλλα. Διότι είχαν κάποιοι πρωθυπουργοί, είχαν ένα ανάστημα. Δεν νομίζω το ανάστημα του σημερινού πρωθυπουργού ταιριάζει με του Σιμίτη, με του Κωνσταντίνου Καραμαλή, με του Ανδρέα Παπανδρέου. Μάλιστα, λοιπόν. Κύριε Λαπρινέ, γιατί επειδή πιέζει πολύ ο χρόνος και δεν έχουμε δώσει το λόγο στον κύριο Λαμπρινό, θα επιστρέψω σε εσάς. Ελάτε. Ευχαριστώ, κύριε Σαλαπάντα. Θέλω να καταρχάς να σταθούμε σε αυτό που απέπνεε το ρεπορτάζ, που ήταν η επιφυλακτικότητα των ανθρώπων. Αυτό το ήταν διάχυτο σε όλες τις τοποθετήσεις. Δηλαδή, ακόμα και οι άνθρωποι που δηλώνουν ότι τάσσονται κάπου είχαν μια επιφυλακτικότητα. Εκείνο που θέλω να πω πρωτίστως στους νέους, αλλά και σε όλους τους πολίτες, ανεξαρτήτως ηλικίας, είναι ότι η δημοκρατία είναι δύο πράγματα. Είναι έλεγχος και συμμετοχή. Η αλήθεια είναι ότι αν θέλουμε να επιτύχουμε οποιαδήποτε αλλαγή, δεν είναι εύκολο, ούτε υπάρχουν μαγικές λύσεις. Χρειάζεται πολύ σκόπος, προσπάθεια, συμμετοχή και βεβαίως πρέπει να ξεκινάει κανείς από τον εαυτό του και το τι μπορεί να κάνει. Οι αλλαγές, οι στόχοι που βάζουμε, αυτά που θέλουμε να δούμε στη ζωή μας, θέλουν προσπάθεια και εργασία. Πρέπει να το ξέρουμε αυτό και να ξεκινάμε από εκεί, από το τι μπορεί να κάνει ο καθένας. Αυτό είναι το ένα κομμάτι. Το δεύτερο είναι ότι αυτό που λέγαμε προηγουμένως, ότι δηλαδή όλες οι έρευνες, ακόμα και πριν τα Τέμπη, δείχνουν ότι 7 στους 10 Έλληνες δεν εμπιστεύονται κανένα θεσμό της δικαιοσύνης συμπεριλαμβανομένης και σε κανένα κόμμα, σε κανένα θεσμικό φορέα γενικά. Και 8 στους 10 Έλληνες. Δικαίως αισθάνονται έτσι, κύριε Λαμπρινέ, διότι δεν είναι μόνο τα Τέμπη, είναι το Μάτι, είναι η Μάνδρα, είναι η Βόρεια Εύβοια, είναι τόσα πολλά. Ένας άνθρωπος έχει πάει φυλακή. Ποινικές ευθύνες πολιτικών προσώπων, τι γίνεται με αυτό? Δεν μπορώ να πω. Συγγνώμη τώρα που σας θέτω έτσι θέμα, εάν σας κόβω τη ροή, αλλά επειδή το θέσατε και είναι πολύ σαφές το ερώτημά σας, αν έχουν δίκιο ή άδικο. Και σκεφτόμουν ότι τελικά συμβαίνει. Το πιστεύουν. Μάλλον δεν πιστεύουν σε τίποτα. Άρα, αφού δεν πιστεύουν σε τίποτα, είναι μια πραγματικότητα και πρέπει να δούμε πώς θα το αντιμετωπίσουμε. Τι θα κάνουμε λοιπόν? Πρέπει να κάνουμε μερικές μεταρρυθμίσεις για να νιώσουμε ότι η δημοκρατία μας λειτουργεί σωστά, πραγματικά και ουσιαστικά. Να σας πω μερικές από αυτές. Η πρόταση που έχουμε εμείς στο ΠΑΣΟΚ. Όλα τα πρόσωπα κλειδιά στο δημόσιο, δηλαδή στη διοίκηση των οργανισμών και στα νοσοκομεία,
Όλα ανεξαιρέτως, οι διορισμοί δεν θα γίνονται με κομματικά κριτήρια όπως έγιναν στα 4 χρόνια που πέρασαν επί της κυβερνήσεων. Δεν έγιναν τάχη. Μόνο τα 4 Βεβαίως, χρόνια που δίκιο, πέρασαν. Θα ήταν άδικο να τρέξουμε δηλαδή, στα προηγούμενα χρόνια, όποτε άλλαζαν οι κυβερνήσεις. Θα ήταν άδικο να το περιορίσουν τα τελευταία 4 χρόνια. Το αναγνωρίζω. Και το Πασόκ σαν κυβέρνηση δεν διόριζε διοικητές. Ας κοιτάξουμε λοιπόν το μέλλον. Κανείς δεν αρνείται τις ευθύνες που αναγνωρίζουν όλα τα κόμματα του παρελθόν. Αλλά σας είπα, δεν θέλω να μιλάω για το παρελθόν. Αυτή είναι η φύση μου. Προτιμώ να μιλάω για το παρόν και το μέλλον. Όλες οι ειδικήσεις λοιπόν με ανοιχτούς διεθνείς διαγωνισμούς. Με αυτόν τον τρόπο θα τελειώσει η αίσθηση ότι όποτε αλλάζει η κυβέρνηση, ο εκάστοτε πρωθυπουργός, το εκάστοτε κόμμα που κυβερνά, ελέγχει τα πάντα. Νούμερο 1. Νούμερο 2. Ανεξαρτησία της δικαιοσύνης. Το είπατε προηγουμένως και εσείς, κυρία Σαλαπάτα. Πιέζεται η δικαιοσύνη. Το είδαμε και στις υποκλοπές, το είδαμε στον τρόπο με τον οποίο εργαλειοποιήθηκε από τη Νέα Δημοκρατία και το ΣΥΡΙΖΑ τα τελευταία χρόνια. Πρέπει να σεβαστούμε την ανεξαρτησία. Πρέπει να φύγει ο διορισμός της ηγεσίας της δικαιοσύνης, πρέπει να φύγει από την κυβέρνηση. Νούμερο 3. Σεβασμός στις αποφάσεις της δικαιοσύνης. Δεν είναι δυνατόν ο ΣΥΡΙΖΑ να έχει στα ψηφοδέλτιά του τον κύριο Παπά που καταδικάστηκε πρόσφατα από το ειδικό δικαστήριο με ψήφους 13-0 και να αγνοεί αυτή την απόφαση. Δεν είναι φυσιολογικό. Όπως δεν είναι φυσιολογικό να μην έχουμε και εξελίξει το σκάνδαλο των υποκλοπών, όπως σας είπα προηγουμένως. Επιστρέφω όμως αυτό από το οποίο ξεκίνησα. Έλεγχος και συμμετοχή για όλους. Έλεγχος πρωτίστως για τους αιρετούς, για τους πολιτικούς, οι οποίοι πρέπει να αισθάνονται ότι όταν μπαίνουν στην πολιτική μπορούν ανά πάσα στιγμή να ελεγχθούν. Αυτό θα αποτρέψει πολλούς ανθρώπους που δεν θα έπρεπε να ασχολούνται με την πολιτική. Υπουργών, να, ωστόσο, να το ασχοληθούν. Στηρίζεται. Εμείς προτείναμε την κατάργησή του. Έλεγχος λοιπόν για όλους και βεβαίως να δούμε τι μπορεί να κάνει ο καθένας από εμάς για να κάνουμε καλύτερα τα πράγματα. Αυτός είναι ο λόγος. Ναι. Ξέρετε, εμείς είμαστε και μια γενιά, κύριε Σαββίδη, είμαστε την ίδια γενιά. Με συγχωρείτε, ναι. Δεν ήθελα να σας διακόψω. Περάσαμε στα καλύτερα μας χρόνια 3 μνημόνια. Μετά περάσαμε COVID, κάτι που γίνεται μια φορά στα 100 χρόνια. Τώρα ζούμε πόλεμο και ακρίβεια. Δεν αντέχουμε άλλο. Αυτή είναι η αλήθεια. Θέλουμε να ζήσουμε κάτι καλύτερο. Γι' αυτό προσπαθούμε. Τα μνημόνια, συγγνώμη, κύριε Σαββίδη, τα μνημόνια τα περάσαμε σαν ηλαρά. Τι ήταν, παιδική ασθένεια? Όταν τα ψηφίζανε στη Βουλή, όταν συγκυβερνούσαν και τα ψηφίζανε, ήταν ηλαρά. Τα μνημόνια, κύριε Λαμπρινέ, είναι θράσος. Είναι πρόκληση. Απευθύνεστε στον κόσμο και οι τρεις, σαν να έχουν μνήμη χρυσόψαρου. Τι λέμε τώρα, τι θα πει περάσαμε 3 μνημόνια, περάσαμε ένα COVID. Περάσαμε μία κρατική αντιλαϊκή διαχείριση του COVID, την οποία στηρίξατε, για την οποία η Νέα Δημοκρατία έκανε τα πάντα για τους 37.000 νεκρούς και ο ΣΥΡΙΖΑ έλεγε ότι θα λογαριαστούμε μετά και πρότεινε, τι πρότεινε, κοινό υπουργό. Περάσαμε δυσκολίες στην καθημερινότητά μας, στη ζωή μας, τις οποίες στηρίξατε, συγκυβερνήσατε, ψηφίσατε. Λέτε τώρα για τα Τέμπη, για παράδειγμα, και για τις ιδιωτικοποιήσεις. Τώρα όμως, είναι δυνατόν. Εγώ μιλούσα, έτσι, και ξεκινήσαμε ναι, πάλι. Αλλά δεν γίνεται να μην υποθούν αυτά τα πράγματα. Εδώ δεν μπορούμε να συμφωνήσουμε ότι υπάρχουν επαναληπτικές εκλογές. Να συμφωνήσουμε τώρα σε αυτά. Λοιπόν, θα βάλουμε μία ανωτελεία και θα επιστρέψω μεσά στους δύο για να κλείσει αυτή η αντιπαράθεση, να ολοκληρωθεί, να μην υπάρχουν εκκρεμότητες και να μπούμε στον χώρο της υγείας. Απλώς διεκόπη και μάλιστα μου πω ότι είναι εκεθράσεις. Αν μου δώσετε τη. Επειδή με πιέζουν, επιτρέψτε μου, γιατί είναι δύσκολος και εμένα ο ρόλος μου, σύντομη διακοπή και επιστρέφουμε. Επιστροφή στη συζήτησή μας στο στούντιο σε πεδίο αμυγός προεκλογικό και πάμε να ανοίξουμε το φάκελο υγεία. Θα ξεκινήσω θέτοντας το πρώτο ερώτημα σε εσάς, κυρία Μιλάκη. Είστε ογκολόγος, παθολόγος. Έχετε υπηρετήσει μέχρι το 2015, αν δεν κάνω λάθος, και στο Βενιζέλιο. Και θέλω να σας θέσω πολύ στοχευμένα το ερώτημα, το οποίο προκύπτει και μέσα από το ρεπορτάζ σε ό,τι αφορά το συγκεκριμένο νοσοκομείο. Λοιπόν, παιδιατρική με εντέλεσθε. Η μονάδα νοσηλείας νεογνών με μετακινήσεις. Η πνευμονολογική στο όριο. Μικροβιολογικό τοπίο αδυνατεί να καλύψει τις εφημερίες. Ένας δερματολόγος για όλα και ένας κυταρολόγος ο οποίος ένα χρόνο συνταξιοδοτείται. Φαντάζεστε ότι η θέση της διοίκησης είναι διαφορετική. Παρ' όλα αυτά θέλω να σας ρωτήσω, επειδή γνωρίζετε τα πράγματα εκ των έσω. Ένα νοσοκομείο, το όποιο νοσοκομείο, με τα συγκεκριμένα προβλήματα, που δεν είναι και τα μόνα, μπορεί να λειτουργήσει με εύρυθμο τρόπο? Κοιτάξτε να δείτε, κυρία Σαλαπάτα, τα νοσοκομεία και ειδικά της Κρήτης, γιατί εγώ ήμουν 15 χρόνια, μέχρι το 2015-15 χρόνια, 10 στο Παγνή, 5 στο Βενιζέλιο, είχαν προβλήματα και προηγουμένως. Αυτό δεν πρόκειψε ξαφνικά εν μία νυχτή. Τα προβλήματα της στελέχωσης των νοσοκομείων υπήρχαν και όταν εγώ αναγκάστηκα εντός αγωγικών να φύγω από το δημόσιο σύστημα υγείας, γιατί δεν μπορούσα να με απορροφήσει. Ήμουν επικουρική γιατρός με αιτήσεις συμβάσεις και δεν μπορούσα να απορροφηθώ από το δημόσιο σύστημα υγείας με αποτέλεσμα να αναγκαστώ να το εγκαταλείψω την εποχή εκείνη.
είναι κάτι το οποίο είναι ένα τεράστιο ζήτημα. Δυστυχώς υπάρχουν τρία προβλήματα στο δημόσιο σύστημα υγείας. Υπάρχουν προβλήματα υποδομών, υπάρχουν προβλήματα λήψης προσωπικού και υπάρχουν και προβλήματα αναβάθμισης ψηφιακής και ό,τι άλλο. Αυτή τη στιγμή που μιλάμε, πράγματι υπάρχουν λήψη ανθρώπινο δυναμικό και στα δύο νοσοκομεία. Ειδικότερα για το Βενιζέλιο, αντιμετωπίζει ίσως μεγαλύτερο πρόβλημα. Αυτή τη στιγμή λείπουν συνολικά 20 γιατροί. Θα μου πείτε, είναι αυτό μόνο το προσωπικό που λείπει? Όχι, είναι η απάντηση. Όμως θα πρέπει να δούμε τι έχει συμβεί τα τελευταία χρόνια. Έχει συμβεί μια πανδημία. Δεν την είχαμε προβλέψει. Δεν είχαμε προγραμματισμένο ένα σύστημα υγείας για να τη διαχειριστεί. Αυτή η κυβέρνηση είχε μόλις έναν χρόνο ζωής. Και όμως μέσα από ένα δύσκολο πρόβλημα παγκόσμιο, σταθήκαμε όρθιοι. Ναι, με τις δυνάμεις αυτού του προσωπικού, νοσηλευτικού και ιατρικού που υπερέβαλαν αυτό και κράτησαν όρθιο ένα σύστημα υγείας, αλλά όχι μόνο με αυτό, και με τη συνδρομή αυτής της κυβέρνησης. Γιατί αυξήσαμε τις κλίνες ΜΕΘ, τις τριπλασιάσαμε, προσλάβαμε προσωπικό, 15.000 άνθρωποι προσετέθηκαν σε αυτό το προσωπικό που ήδη είχαμε. Υπάρχει όμως ένα ζήτημα που έχει να κάνει με τις αποχωρήσεις από το ΕΣΥ και με τις συνταξιοδοτήσεις και με τις αποχωρήσεις προσωπικού που φεύγουν για να πάνε στον ιδιωτικό τομέα ή οτιδήποτε, και αυτά δεν αναπληρώνονται. Γιατί δεν αναπληρώνονται? Γιατί μιλάμε για ένα σύστημα υγείας που δεν είναι ελκυστικό για τους γιατρούς και για τους νοσηλευτές. Ναι, μπορεί να γίνει ελκυστικό. Μπορεί να γίνει ελκυστικό, αλλά θα πρέπει λίγο να αλλάξουμε νοοτροπία. Και δεν μιλάμε. Γιατί δεν το κάνατε σε 4 χρόνια, κυρία Μιλάκη? Υπήρχε το πρόβλημα του COVID. Δεν θα πρέπει να το αγνοήσετε. Υπήρχε μια κατάσταση η οποία ήταν. Επέβαλε τη στελέχωση, αλλά προτιμήσατε να στέλνετε εξοπλιστικά στην Ουκρανία. 15.000 προσλήψεις έγιναν κατά τη διάρκεια του κορονοϊού. Κυρία Μιλάκη, το 2019 είχαμε 100.000 υγειονομικούς, σήμερα έχουμε 107.000 υγειονομικούς. Δεν είναι λιγότερο το υγειονομικό προσωπικό. Ναι. Σαφώς υπάρχει πρόβλημα. Δεν θα πω ότι δεν υπάρχει. Γιατρός είμαι, το βλέπω και από οποιαδήποτε μετερίζει και αν υπάρξει κανείς, το βλέπει γιατί είναι υπαρκτό. Όμως θα πρέπει να πούμε ότι βήματα έγιναν. Και σε ό,τι αφορά την αύξηση της μισθοδοσίας, μικρή αύξηση, το 10% δεν ήταν μεγάλη. Ενισχύθηκαν όμως οι γιατροί και του ΕΚΑΒ και των ΜΕΘ κλπ. Τριπλασιάστηκαν, όπως σας είπα και προηγουμένως, στα κρεβάτια στις κλίνες ΜΕΘ. Εδώ έχουμε να διαχειριστούμε ένα σύστημα υγείας που θα πρέπει να αλλάξει κατεύθυνση. Θα πρέπει να διοργανώσουμε το χάρτη υγείας της Ελλάδος αλλά και της Κρήτης συγκεκριμένα, και θα πρέπει να δούμε δύο διαφορετικά πράγματα. Την ενίσχυση της πρωτοβάθμιας φροντίδας υγείας και της πρόληψης, που αυτό έχει ξεκινήσει να υλοποιείται και είναι σε μεγάλη εξέλιξη αυτή τη στιγμή, τα προληπτικά προγράμματα υγείας που έχει θεσπίσει αυτή η κυβέρνηση για πρώτη φορά μετά από όλα αυτά τα χρόνια, για να έχουμε ανθρώπους οι οποίοι όταν θα φτάσουν στο νοσοκομείο θα έχουν πραγματικά πρόβλημα που θα πρέπει να διαχειριστεί από το νοσοκομείο. Δεν θα πάνε απλά για να γράψουν τα φάρμακά τους. Λοιπόν, κύριε Αρμουτάκη, έχουν γίνει βήματα? Η πανδημία ήταν ευκαιρία η οποία αξιοποιήθηκε? Κοιτάξτε να δείτε. Πρωτοβάθμια δημόσια υγεία έχει αφαιθεί στην τύχη της. Τα κέντρα υγείας είναι σχεδόν εγκαταλειμμένα. Θα σου πω από το κέντρο υγείας των Μυρών, που ζω την κατάσταση. Mm-hmm. Υπάρχει ένα κέντρο υγείας που έχει χτιστεί τη δεκαετία του 80, μετά την καθιέρωση του ΕΣΥ. Έγινε μια επέκταση ενός αγροτικού ιατρείου που υπήρχε. Αυτή τη στιγμή το μισό κτίριο είναι ακατάλληλο, έχει κρυθεί καταδαυστέω. Χρησιμοποιείται μόνο το μισό κτίριο. Με ό,τι αυτό συνεπάγεται. Οι γιατροί δίνουν αγώνα εκεί πέρα, όχι μόνο για να εξυπηρετήσουν τον κόσμο, αλλά και για τη δική τους να μπορέσουν να επιβιώσουν εκεί μέσα. Πριν κάποια χρόνια, από το Δήμο Φεστούς, ως Δήμαρχος, κάναμε μια πρόταση για να γίνει ένα καινούριο κέντρο υγείας σε ένα οικόπεδο που δωρήσαμε στο δημόσιο. 3.000-4 στρέμματα περίπου, εντός σχεδίου πόλεως, ξέρω εγώ. Uh-huh. Πήραμε όλες τις εγκρίσεις, πήραμε την έγκριση κτηριολογικού προγράμματος, έγιναν γεωτρείς εδαφοτεχνικές για τη θεμελίωση του κτηρίου, ανάλαβε η ΚΤΥΠ, οι κτηριακές υποδομές, να κάνουν τη μελέτη. Από εκεί και πέρα είχε εγκριθεί και 2 εκατομμύρια από την περιφέρεια, από το πρόγραμμα δημοσίων επενδύσεων, σαν αρχή. Και αυτή τη στιγμή υπάρχει μόνο το οικόπεδο.
Έχουμε μείνει με το οικόπεδο. Με το οικόπεδο, τίποτα άλλο. Καμία ενέργεια από τότε. Εγώ έχω φύγει από το Δήμο τώρα από το 19. Το 19 μέχρι σήμερα δεν έχει γίνει τίποτα. Ναι, αλλά για να πάμε λίγο και στη δική σας κυβέρνηση. Μισό λεπτάκι. ΣΥΡΙΖΑ, επί ΣΥΡΙΖΑ έγινε διαδικασίες αυτές. Ωραία, κύριε Αρμουδάκη όμως. Επί ΣΥΡΙΖΑ έβαλε τους δημότες του Δήμου Φεστούδη. Επί ΣΥΡΙΖΑ, έγινε διαδικασία. Αυτό έκανε. Επί ΣΥΡΙΖΑ ήταν η ιδιοκτησία του Δήμου, κύριε Χρυστουλάκη. Ήτανε, δεν ήτανε. Ήτανε ιδιοκτησία του Δήμου. Λοιπόν, ο Δήμος δεν είναι η πρώτη φορά. Πλήρωσε τοπογραφικά. Ακούστε. Πλήρωσε, δηλαδή για το κράτος. Ακούστε, δύο φορές. Έμεσα και άμεσα. Θα με αφήσετε να μιλήσω. Βεβαίως, βεβαίως. Λοιπόν, επειδή το διαχειρίστηκα προσωπικά το θέμα. Αλλά και η κυρία Χρυστουλάκη και στο Δήμο Φεστού ήταν, αν δεν κάνω λάθος. Το θέμα το διαχειρίστηκα προσωπικά. Καταλάβετε. Και το σχέδιο πόλεως τροποποίησαμε για να γίνει χώρος, το οικοδομικό τράγωνο να χαρακτηριστεί ως χώρος περιέργωσης και όλα αυτά που χρειαστήκανε. Αυτή τη στιγμή υπάρχουν όλες οι εγκρίσεις, δεν έχει προχωρήσει τίποτα για τη μελέτη. Κυρία Αρμουδάκη, εγώ θέλω όμως να. Πολύ για την πρωτοβάθμια, λέμε. Θέλω να σταθώ στην πρωτοβάθμια, διότι η δική σας κυβέρνηση ξεκίνησε μία μεταρρύθμιση με τις περίφημες τόμοι, αλλά στην ουσία μάλλον έμεινε στη μέση. Γενναία μεταρρύθμιση πάντως δεν τη λέτε. Μα γιορτά. Θα σας πω κάτι. Η δική μας κυβέρνηση ήταν επί μνημονίων για χρέη που δεν φταίει που γίνανε. Τα βρήκε τα χρέη. Δύο μνημόνια πήρα πάνω της. Όχι, το λέω επειδή όλοι μιλάνε τελικά για την ενίσχυση της πρωτοβάθμιας, αλλά είμαστε όλο μέλη και αποτυγάνει τα τίποτα. Εγώ προσωπικά θα σας πω κάτι σαν δήμαρχος που υπηρέτησα. Γιατί υπηρέτησα και επί άλλο κυβερνήσεων σαν δήμαρχος. Και επί Νέας Δημοκρατίας και επί ΠΑΣΟΚ. Εγώ επί κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ με ακούσανε. Ακούστηκα σε πολλά θέματα τα οποία έλυσα προβλήματα. Και αν θέλω να συνεχίσω να πω τι προβλήματα, μπορώ να τα αναφέρω. Αλλά μια και αναφερώ στο θέμα της δημόσιας υγείας. Έχει το σύστημα υγείας, όπως η Νέα Δημοκρατία έχει προχωρήσει, πάει για ιδιωτικοποίηση. Θέλουν να βρουν μια χρυσή τομή, ξέρω εγώ, να δουλέψει ο ιδιώτης, να δουλέψει το δημόσιο. Δεν γίνεται αυτό. Ή ξεκαθαρίζουν τα πράγματα, πρέπει να είναι καθαρά. Πώς ακριβώς το λέτε, χρυσή τομή. Χρυσή τομή, για να προχωρήσουμε σε ένα σύστημα υγείας. Πάτε να τη βρείτε, τη χρυσή τομή εσείς να τη βρείτε. Ναι. Όχι, εμείς σαν κυβέρνηση, σαν ΣΥΡΙΖΑ, θα αποκαταστήσουμε το δημόσιο χαρακτήρα του ΕΣΥ. Και θα ακυρώσουμε τους νόμους που έχει βγάλει η Νέα Δημοκρατία μέχρι σήμερα. Ολοκληρώστε, κύριε Μητά, για να πάμε και στον κύριο Λαπρινό. Θα γίνουν νέες υπηρεσίες για τους πολίτες για την πρωτοβάθμια φροντίδα υγείας. Θα στελεχωθεί το ΕΣΥ με κάλυψη λόγω συνταξιοδότηση. 15.000 έχουν φύγει από το. Έχουν συνταξιοδοτηθεί. Και θα γίνουν προσλήψεις σε βάθος τετραετίας. Μισθολογική αναβάθμιση των γιατρών. Δεν ξέρω αν ένας που σπουδάζει γιατρός πόσα θέλει να χρόνια. Τουλάχιστον 15 χρόνια πρέπει να σπουδάζει. Αν η μισθοδοσία που παίρνει είναι, μπορεί να τον καλύψει με το μισθό που παίρνει. Γνωρίζετε, κύριε Αρμουδάκη, τι μισθό έπαιρνε ο γιατρός το 2019 ή το 2015, 2016, 2017. Στον πιτούνιο, το έπαιρνε τότε, παίρνει και τώρα. Δεν είναι ακριβώς έτσι τα πράγματα. Ακριβώς τα ίδια είναι. Ωραία, λοιπόν, διαβάλετε. Μην μπείτε σε μεταξύ σας αντιπαράθεση, κύριε Λαμπρινέ. Ναι, ελάτε. Το πρώτο πράγμα που θα ήθελα να πω, καθώς συζητήσαμε για το κέντρο υγείας του Δήμου Φεστού, το οποίο επισκέφθηκα και εγώ πρόσφατα, είναι ότι εκτός από τα τεράστια λειτουργικά προβλήματα και την υποστελέχωση, υπάρχει και πρόβλημα ασφάλειας. Πρόσφατα ένας γιατρός ξυλοκοπήθηκε από έναν μεθυσμένο. Ορίστε. Όχι θέμα κτηριακού ασφάλειας. Εγώ μίλησα για ασφάλεια σε ανθρώπινο επίπεδο. Πρόσφατα ένας γιατρός. Επιτρέψτε μου. Συγγνώμη, όταν είναι. Κυρία Μουντάκη, επιτρέψτε μου. Περιμένω υπομονετικά. Νομίζω σε όλη τη διάρκεια τη εκπομπή. Προχωρήστε, προχωρήστε, κύριε Λαμπρινέ. Και παρακαλώ να μην πείτε. Ελάτε, κύριε Λαμπρινέ. Λοιπόν, έλεγα λοιπόν ότι πρόσφατα ένας γιατρός ξυλοκοπήθηκε εκεί. Από έναν μεθυσμένο συνοδό ασθενή, τον οποίο πήγε να βοηθήσει ο γιατρός και τον έσπασε το ξύλο. Οι άνθρωποι ζητάνε, έχουν πρόβλημα, το λέω για να ακουστεί, ότι υπάρχει πρόβλημα ασφάλειας και χρειάζεται ενίσχυση. Δεν ξέρω, πρέπει να τοποθετηθούν κάμερες πάντοτε στο πλαίσιο της νομιμότητας. Γενικώς να ληφθούν κάποια μέτρα, να μπει security, κάτι να γίνει. Μόνο οι φύλακες αποκλείεται, ας πούμε. Αν μπορούσα να ολοκληρώσω χωρίς να με διακόψει μία φορά, κύριε Χρυστουλάκη, θα ήμουν ευγνώμων. Εντάξει, βάζει ένα ερώτημα που δεν μπαίνει σε αυτά που λέτε. Δεν θα είχα αντίρρηση, αλλά να μπουν ασφαλώς μόνιμοι φύλακες. Δεν αναλώνεστε σε αυτό, γιατί περνάει και τρέχει ο χρόνος. Και δεν θα είχα αντίρρηση, γιατί και εμείς είμαστε υπέρ της πρόσληψης μόνιμου προσωπικού στα νοσοκομεία και της τελέχωσης των νοσοκομείων με μόνιμους υπαλλήλους. Ασφαλώς υπάρχει πρόβλημα με τα χρήματα.
και στα δύο νοσοκομεία μας, τα οποία έχω επισκεφτεί προσωπικά, το Πανεπιστημιακό με το Ψηφοδέλτιο του Πασό και το Βενιζέλιο σήμερα, διαπιστώνει κανείς τεράστιο πρόβλημα, υποστελέχωση, 800 ευρώ καθαρά ο μισθός του νοσηλευτή. Διορθώστε με, κύριε Μιλάκη, αν κάνω λάθος, που είστε γιατρός. 800 ευρώ καθαρά. Μιλάμε για την πιο δύσκολη δουλειά στον κόσμο, αυτή του νοσηλευτή, ή μία από τις πιο δύσκολες, σε πάση περιπτώσει. Να σας πω ότι το Πασόκ πιστεύει ότι πρέπει να πέσουν χρήματα στην υγεία. Χωρίς χρήματα δεν μπορεί να αλλάξει το πρόβλημα, δεν μπορεί να λυθεί το πρόβλημα. Και τα χρήματα αυτά μπορούν να προέλθουν από το Ταμείο Ανάκαμψης, που είναι το ισχυρότερο χρηματοδοτικό εργαλείο που έχει στα χέρια της η χώρα μας αυτή τη στιγμή. Mm-hmm. Αυτή τη στιγμή η κυβέρνηση Νέας Δημοκρατίας ετοιμάζεται να διαθέσει περίπου το 2% του Ταμείου Ανάκαμψης για την υγεία. Εμείς λέμε ότι αυτό το ποσό πρέπει να ξεπεράσει το 8% και ενδεχομένως να φτάσει μέχρι και το 10%. Άρα εμείς θα δώσουμε έμφαση, θα χρησιμοποιήσουμε τα χρήματα για να φτιάξουμε την υγεία, διότι υγεία και εθνικό σύστημα υγεία σημαίνει πολιτισμός, αν θέλετε, και σημαίνει και αίσθημα ασφάλειας για τον πολίτη, ο οποίος αυτή τη στιγμή χρειάζεται να περιμένει 9 με 12 μήνες για ένα χειρουργείο, χρειάζεται να περιμένει 9 μήνες για ένα ραντεβού. Πολλές φορές οι πολίτες αναγκάζονται να ψάχνουν γνωστό, το ξέρετε καλύτερα από μένα, διότι χωρίς γνωστό πολλές φορές δεν γίνεται να εξυπηρετηθεί. Ναι, αυτές είναι θλιβερές διαπιστώσεις, κύριε Λαμπρινέ. Το θέμα είναι, όπως είπατε, επειδή σας αρέσει να κοιτάτε το τώρα και το μέλλον, το πώς θα αλλάξει αυτή η εικόνα. Με τα χρήματα που θα πέσουν, κυρία Σαλαπάτα. Άλλος τρόπος δεν υπάρχει. Λοιπόν, πάντως, η κυρία Χωστολάκη δεν συμφωνεί με τα χρήματα από το Ταμείο. Τουλάχιστον δεν με διέκοψε αυτή τη φορά. Άρα είμαι ευγνώμων. Άρα δείτε τώρα. Γιατί τα χρήματα που θα πέσουν από το Ταμείο Ανάκαμψη. Δηλαδή, έχουμε το υπερμνημόνιο, το οποίο. Παρέλειψα να πω ότι εμείς θα διαφυλάξουμε το δημόσιο χαρακτήρα. Με συγχωρείτε, κυρία Χωστολάκη. Θα διαφυλάξουμε το δημόσιο χαρακτήρα του Εθνικού Συστήματος Υγείας. Ιδού η Ρόδος θα σας πει κανείς, αν είστε στην επόμενη κυβέρνηση, όποια θα είναι προσέξτε, αυτή. Προσέξτε, παρακαλώ, κύριε Σαββίδη, τώρα. Το δημόσιο χαρακτήρα, έτσι. Κανείς δεν είπε τη λέξη δωρεάν. Γιατί θέλουν δημόσιες δομές, με κρατική ταμπέλα δηλαδή, αλλά με ιδιωτικά οικονομικά κριτήρια. Όλοι υποστηρίζουν τη συνύπαρξη δημόσιου και ιδιωτικού τομέα. Και προς Θεού, μην παρεξηγηθώ. Δεν αναφέρομαι στο μικρό αυτό απασχολούμενο γιατρό που έχει τα ίδια προβλήματα με αυτά που έχει και ο εργαζόμενος στο νοσοκομείο. Αναφέρομαι στα μεγαθύρια, στους ομίλους της υγείας, οι οποίοι θεργεύουν και στην Κρήτη λόγω ακριβώς της υποχρηματοδότησης, υποστελέχωσης των κρατικών δομών υγείας. Και το αποτέλεσμα ποιο είναι? Και το σμπαράλιασμα των εργασιακών σχέσεων των υγειονομικών και εμείς να πρέπει να βάζουμε. Η εργαζόμενη, η λαϊκή οικογένεια, να βάζει όσο το δυνατόν περισσότερο το χέρι στην τσέπη για να μπορέσει να γιατρευτεί. Για το Ταμείο Ανάκαμψης, αλήθεια είναι πάρα πολύ θλιβερά αυτά που ακούω. Δηλαδή, μας λένε τώρα ότι θα αναδιανύμουν αυτά τα χρήματα τα οποία εμείς θα πληρώσουμε για να πάνε στους ομίλους. Γιατί αυτό που ξέρω εγώ είναι τα 65 εκατομμύρια που θα πάνε στις ΜΚΟ για ψυχική υγεία, η οποία στο νομό μας είναι διαλυμένη, με μια ψυχιατρική στο Παγνί υποκατάρρευση, με μια παιδοψυχιατρική στο Παγνί που κλείνει. Έχουμε λοιπόν τι? Έχουμε την περίθαλψη, την πρωτοβάθμια φροντίδα υγείας, την ψυχική νόσο, τις μαθησιακές δυσκολίες, την αποκατάσταση, την αναπηρία, όλα να κοστολογούνται ως εμπόρευμα. Και αυτή η πολιτική τη δένει ένα κοινό νήμα από τα απογευματινά ιατρία του ΠΑΣΟΚ, που συνεχίστηκαν επί ΣΥΡΙΖΑ, δεν τα κατάργησε, μέχρι τα απογευματινά χειρουργεία της Νέας Δημοκρατίας. Ειλικρινέστατη ήταν η κυρία Μιλάκη. Μίλησε για το νέο υγειονομικό χάρτη που προβλέπει ειδικά για την Κρήτη συγχωνεύσεις νοσοκομείων, στοχοποιεί και το Βενιζέλιο, στοχοποιεί και το Λασίθι. Ειλικρινέστατη ήταν η κυρία Μιλάκη ότι δεν το άντεξε αυτό το δημόσιο σύστημα υγείας και αποχώρησε. Το ζήτημα είναι ο λαός μας τι θα κάνει. Εμείς λοιπόν λέμε, η υγεία δεν μπορεί να είναι εμπόρευμα. Όπως και το νερό. Ελάτε, δεν μπορεί κυρία να είναι εμπόρευμα, όπως η παιδεία δεν μπορεί θέμα. Να είναι εμπόρευμα. Έτσι. Και θα ξεκινήσω γι' αυτό από τι εσάς. Χρειάζεται αυτό το εχθρικό κράτος, αυτό το αντιλαϊκό κράτος, το αστικό κράτος που ελάτε, παίρνει από εμάς για χρόνος. Να δίνει στους άλλους, αυτό θα πρέπει να συμβεί. Λοιπόν, από εσάς θα ξεκινήσω το επόμενο ερώτημα. Διότι το ζούμε πολύ έντονα το τελευταίο διάστημα στο Ηράκλειο. Αναφέρομαι στο θέμα με τα απορρίμματα, το αδιέξοδο που έχει προκύψει με τους συμβασιούχους. Ο λόγος εσάς θέλει να είστε πολύ σύντομοι
μέσα σε ένα λεπτό συμπτυγμένα να μου πείτε την άποψή σας αναφορικά στον αγώνα μαζί με αυτούς τους συμβασιούχους, οι οποίοι καλύπτουν πάγιες και διαρκείς ανάγκες, πώς το λένε, δουλεύουν και ξαναδουλεύουν ακριβώς στην ίδια θέση εργασίας για χρόνια και δεν είναι μόνο οι εργαζόμενοι στην καθαριότητα, είναι του Δήμου Ηρακλείου, είναι και στο Δήμο Χερσονήσου, είναι και στο Φόδισσα. Και έτσι, στην περιφέρεια. Είναι και στην περιφέρεια, βεβαίως. Έχουμε δώσει μαζί με αυτούς τους εργαζόμενους τον αγώνα, όπως δώσαμε και τον αγώνα μαζί με τους εργαζόμενους στο βοήθεια, τις εργαζόμενες και τους εργαζόμενους στο βοήθεια στο σπίτι. Προσέξτε τώρα να δείτε. Καλύπτουν πάγιες και διαρκείς ανάγκες. Χρειάζονται, ναι. Γιατί κανένα από τα κόμματα που οι εκπρόσωποι τους είναι σήμερα εδώ δεν ψήφισε στη συνταγματική αναθεώρηση τελευταία την κατάργηση του 103 άρθρου του συντάγματος που πρότεινε το Κομμουνιστικό Κόμμα, το οποίο απαγορεύει τη μετατροπή των συμβάσεων ορισμένου χρόνου ορίστε, σε αόριστο. Γιατί κανένας δεν το ψήφισε και έρχονται τώρα και χτυπάνε φιλικά την πλάτη σε αυτούς που τους προδιαγράψανε το μέλλον της ανακύκλωσης της ανεργίας, της ευέλικτης εργασίας, της φτώχειας, λοιπόν, της ανέχεια και της εξαθλίωσης. Λοιπόν, θέσατε ένα πολύ κύριο ερώτημα να απαντήσουν. Κύριε Λαμπρινέ. Σε σχέση με τους συμβασιούχους, να πω ότι υπάρχει μια πραγματικότητα. Αυτοί οι άνθρωποι είναι εντελώς αναγκαίοι για τους Δήμους και για την περιφέρεια, γιατί νομίζω αφορά και την περιφέρεια. Σωστά. Ένα κομμάτι. Με την υποστελέχωση που υπάρχει, δεν μπορούν να λειτουργήσουν πρακτικά οι Δήμοι και οι περιφέρειες χωρίς αυτούς τους ανθρώπους. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Γι' αυτό και συνομολογούν και έχει υπάρξει από στο Δημοτικό Συμβούλιο, εξ όσων γνωρίζω, και κατέθεσαν νομίζω και πρόσφατα στο δικαστήριο οι αρμόδιοι αντιδήμαρχοι υπέρ του αιτήματος αυτό και δήλωσαν ότι αν φύγουν θα υπάρχει σοβαρό πρόβλημα. Ναι, αλλά φεύγουν και πριν έχουμε δικαστικές αποφάσεις. Έχουμε δικαστικές αποφάσεις, διότι αυτό λέει ο νόμος αυτή τη στιγμή. Ναι, αλλά η κυρία Κουστούλακη σας λέει γιατί δεν. Λήφθηκε μια νομοθετική πρωτοβουλία. Νομοθετική πρωτοβουλία, κύριε Σαββίδη, πρέπει να λάβει κυβέρνηση που κυβερνούσε αυτά τα χρόνια. Νομίζω ότι στην κυρία Μιλάκη πρέπει να απευθύνεται το ερώτημα. Και όχι στο Πασόκ. Και όχι στο Πασόκ. Αλλά εν πάση περιπτώσει. Δεν ακούσατε τη ρώτηση. Ας μείνουμε. Δεν ξέρω τι με ρωτήσατε. Εννοείται παλιότερα. Εννοώ στην τελευταία σταθματική αναθεώρηση. Την πρόταση που ήταν των εργατικών σωματείων πρόταση και τη στήριξη του ΚΚΕ. Θα θέσω εγώ το ερώτημα. Στην πραγματικότητα έχουμε το εξής παράδοξο. Ότι οι κυβερνήσεις των τελευταίων χρόνων έχουν βάλει στον πάγο τις προσλήψεις και τις μόνιμες προσλήψεις στην αυτοδιοίκηση στους Δήμους και την ίδια ώρα βλέπουμε αυτό το γαϊτανάκι που ουσιαστικά πέφτει ο λόγος στη δικαιοσύνη. Βλέπουμε τις δικαστικές αποφάσεις, γιατί δεν μπορούν και οι δικαστές συνεχώς να δίνουν αναβολές στα ασφαλιστικά μέτρα. Και βλέπουμε αυτές τις αποφάσεις και βλέπουμε τελικά σε ομοιρία τους ίδιους εργαζόμενους, τους Δήμους, την περιφέρεια, αλλά και την κοινωνία. Γιατί βλέπουμε τι γίνεται και με τους όγκους των σκουπιδιών και εδώ στην πόλη του Ηρακλείου τις τελευταίες ημέρες. Γι' αυτό πρέπει να ληφθεί νομοθετική πρωτοβουλία, λοιπόν. Ασχέτως ότι έχει γίνει στο παρελθόν και του ποιος ψήφισε τι, ας συμφωνήσουμε ότι πρέπει να ληφθεί νομοθετική πρωτοβουλία. Ώστε αυτοί οι άνθρωποι. Όχι μόνο το δημόσιο τομέα. Δεν το περιμένουμε. Δεν το περιμένουμε. Πρέπει να ληφθεί νομοθετική πρωτοβουλία, διότι διαφορετικά θα υπάρξει σοβαρό πρόβλημα. Εσείς θα πιέσετε σε αυτή την κατεύθυνση. Βεβαίως. Κοιτάξτε να δείτε. Χθες πήγαμε σαν ομάδα από το κόμμα στο ΙΤΕ. Το ίδιο θέμα. Επαναλαμβανόμενες συμβάσεις έργου και ξέρω εγώ. Λοιπόν, όταν παίρνεις ανθρώπους που συνέχεια τους παίρνεις, τους επαναλαμβάνεις. Γιατί δεν είναι τις μονιμοποιήσεις από τη στιγμή που έχουν εξειδικευτεί σε αυτό που κάνουν. Περιμένεις να πάρεις μετά καινούργιους, αν πάρεις και πότε θα πάρεις. Γιατί λοιπόν να μην λήξει αυτό το θέμα των συμβάσεων. Είναι αόριστες συμβάσεις. Η μόνιμη. Ναι, αλλά ούτε εσείς το κάνατε ως κυβέρνηση. Κύριε Σαββίδη, να ρωτήσω. Αυτά που προτείνουν τώρα εδώ και ο κύριος Λαμπρινός και ο κύριος Αρμουτάκης είναι στο πλαίσιο των προγραμματικών δηλώσεων των κομμάτων τους. Γιατί εγώ που τα έχω διαβάσει τα προγράμματά ναι, τους, είναι, ναι, μιλάνε, ναι. Μιλάνε για τη στήριξη των ευέλικτων πρακτικών, των βέλτιστων πρακτικών της Ευρωπαϊκής Ένωσης, βέλτιστων πρακτικών της Ευρωπαϊκής Ένωσης, δηλαδή της ανακύκλωσης ανεργίας. Και τους ξαναφέρω πάλι πρώτων ευθυνών τους, γιατί η παροχολογία αυτά ανοιγκώσαμε πια. Ωραία. Εμαγκώσαμε πια με την παροχολογία. Λοιπόν, δεν ψηφίσανε. Ο λόγος στην κυρία Μιλάκη για να τοποθετηθεί επί του θέματος. Είναι δεδομένο ότι οι άνθρωποι αυτοί πραγματικά είναι χρήσιμοι και απαραίτητοι και αναγκαίοι για τους Δήμους και την περιφέρεια. Και από την πλευρά της περιφέρειας μπορώ να πω ότι και ως περιφερειακή σύμβουλος η εμπειρία ήταν τέτοια που πραγματικά έπρεπε να παραμείνουν στις θέσεις τους. Εδώ τίθεται ένα ερώτημα για ποιο λόγο η νομική υπηρεσία του Δήμου δεν έκανε νωρίτερα ενέργειες σε ό,τι αφορά τη λήξη των συμβάσεων αυτών, έτσι ώστε να έχουμε πιο άμεσα την παράταση των δεσμεύσεων αυτών. Σίγουρα είναι μία περίοδος αυτή η οποία είμαστε σε μία
τέλος μιας κυβέρνησης, το τέλος μιας κυβέρνησης. Είμαστε σε μια εκλογική διαδικασία. Δεν αποτελεί άλοθη αυτό προς Θεού, αλλά θα πρέπει να δούμε λιγάκι ότι αυτοί οι άνθρωποι προσελήφθησαν για ορισμένο χρόνο έργο, οι περισσότεροι για να καλύψουν τις ανάγκες εν μέσω κορονοϊού και είχαν συμβάσεις που δεν ξεπερνούσαν τους 8 μήνες. Παρέμειναν στις θέσεις τους για πολύ περισσότερο χρονικό διάστημα. Οι νομικές διαδικασίες δεν κινήθηκαν, θεωρώ εγώ, έγκαιρα για να παραμείνουν ως μόνιμοι στις υπηρεσίες τους. Ήσασταν στο Περιφερειακό Συμβούλιο με πρόεδρο τον νυν υποψήφιο του ΠΑΣΟΚ, τον Μπαριτάκη. Δεν θυμάμαι το μικρό το όνομα, συγγνώμη. Παύλος, τον κύριο Παύλο Μπαριτάκη. Ήσασταν Περιφερειακή Σύμβουλος, γραμματέας του Περιφερειακού Συμβουλίου, όταν η Λαϊκή Συσπήρωση έφερε ψήφισμα μία, δύο, τρεις, τέσσερις, πέντε φορές στο Περιφερειακό Συμβούλιο. Ελάτε, το οποίο κυρία ζητούσε, με το οποίο ζητούσε, συγγνώμη, τη στήριξη. Και ποια ήταν η απάντηση? Λοιπόν, να σας πω κάτι. Εμείς θέλουμε να κρατήσουμε τη δέσμευση όλων σας. Η πλειοψηφία τι απάντησε? Υπάρχει το Σύνταγμα. Υπάρχει ο νόμος. Υπάρχει το Σύνταγμα. Υπάρχει βούληση τουλάχιστον για τα επόμενα. Τη στήριξη το Περιφερειακό Συμβούλιο στους εργαζόμενους, κυρία Κουστουλάκη, την έδωσε. Υπέρ των εργαζομένων να κλείσει κάποιος αυτή η υπόθεση. Φαντάζομαι ότι αυτή ήταν η κοινή παράμετρος. Μπάμπη, βοήθησέ με. Να υπάρξει, εγώ κρατάω, πιστεύω, μια δέσμευση και από τους τέσσερις ότι θα γίνει μια προσπάθεια, μια πίεση για να δοθεί νομοθετική λύση συνολικά για το θέμα στην επόμενη κοινωνική περίοδο. Κάτι άλλο θέλω να πάρω. Κύριε Αρμουτάκη, μόνο 10 δευτερόλεπτα έχετε. Για τα απορρίμματα, μια και μιλάμε. 10 δευτερόλεπτα. Ναι, δεν έχουμε καταφέρει τόσα χρόνια, με τόσα κοινοτικά πλαίσια, με τόσα ΕΣΠΑ και ξέρω εγώ, να λύσουμε ένα θέμα. Αυτά που είναι τα απορρίμματα. Που είναι η Κρήτη ένα απέραντο σκουπιδότοπο. Μάλιστα. Έχετε πάει, αν επισκεφτείτε την περιφέρεια όλη. Θα δείτε ότι ή τα ρέματα ή τα πρανί. Τώρα βάζετε ένα μεγάλο θέμα. Αυτό είναι να ανοίξουμε άλλο γύρο, γιατί θα χρειαστούμε άλλη μια εκπομπή, κύριε Αρμουτάκη. Λοιπόν, εγώ να σας ευχαριστήσω θερμά σε αυτό το σημείο πραγματικά που βρεθήκατε απόψε κοντά μας και κάναμε αυτή τη συζήτηση. Νομίζω ήταν ένας γόνιμος διάλογος και οι τηλεθεατές νομίζω έβγαλαν τα συμπεράσματά τους. Μπάμπη Σαββίδη, να σας ευχαριστήσω πολύ για τη βοήθεια. Καλό ξημέρωμα σε όλους.